Θεατρικές ερμηνείες. Θεατρικές, ραδιοφωνικές στιγμές από ηθοποιούς του θεάτρου μας που πλούτησαν με την ερμηνεία τους το αρχείο της ελληνικής ραδιοφωνίας. Από σήμερα, αγαπητοί ακροατές, θα ακούμε σε συνέχειες την κωμωδία του Ασημάκη Γιαλαμά, Βίλα Γιάφκα. Το έργο παρουσιάστηκε για πρώτη φορά στο Θέατρο Λουζιτάνια το 1976. Το 1982 ηχογραφήθηκε για την πρωινή θεατρική σειρά του δευτέρου προγράμματος σε σκηνοθεσία Πέτρου Λεοκράτη και μουσική Σταμάτη Κραουνάκη. Ακούμε την πρώτη συνέχεια. Η κυρία Έφη όλο και πιο σπάνια μας έρχεται στο εργοστάσιο. Όχι ότι μας λείπει δηλαδή. Μάλιστα μπορώ να πω ότι πιο καλά είμαστε όταν δεν έρχεται. Γιατί? Κάνουμε τη δουλειά μας όπως ξέρουμε εμείς. Σύμφωνα με την παράδοση που άφησε ο Μακαρίτης ο πατέρας της. Ενώ όταν έρχεται η καλή μας η κυρία, κάποια ανομαλία θα φέρει. Κάποια στραβή υπόδειξη θα κάνει. Τι δουλειά έχουν οι γυναίκες σε τέτοιες επιχειρήσεις? Α, όχι. Δεν συμφωνώ. Δεν συμφωνείς επειδή είσαι ιδιαίτερα γραμματέας της κυρίας ή επειδή είσαι γυναίκα? Το δεύτερο. Α, το δέχομαι. Υπάρχουν και γυναίκες που διευθύνουν επιχειρήσεις σαν άντρες. Αλλά η κυρία μας δεν φαίνεται να είναι από αυτές. Εσύ τι λες? Επιφυλάσσομαι να απαντήσω. Επιφυλάσσεσαι σαν γυναίκα ή σαν ιδιαίτερα γραμματέας? Το δεύτερο. Έχεις δίκιο. Είσαι μια εργαζόμενη κοπέλα όπως κι εγώ. Όχι, κύριε Σωτηρίου. Δηλαδή εγώ δεν είμαι κοπέλα. Ήθελα να πω ότι είμαστε και οι δυο υφιστάμενοι. Και από αυτή την άποψη δεν είμαστε το ίδιο. Εσείς είσαστε ο γενικός διευθυντής της επιχείρησης. Εγώ τι είμαι? Μια απλή γραμματέας που μπορεί να με αντικαταστήσει με οποιαδήποτε άλλη. Α, καλύτερη δεν θα βρει. Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Εάν σας πω όμως κι εγώ το ίδιο, δεν θα είναι κομπλιμέντο, θα είναι η πραγματικότητα. Κι εγώ ευχαριστώ, Δεσποινής Αντιγόνη, αλλά... Τι αλλά? Είναι δυνατόν να βρει άλλον που να ξέρει τη δουλειά όπως εσείς? Η αλήθεια είναι ότι ευθύτευσα χρόνια κοντά στον αείμνηστο κλαδάκι και ακολουθώ το σύστημά του. Ένας άλλος δεν θα είχε αυτήν ειδικά την πείρα, αλλά έχουν βγει τώρα κάτι καινούργιο με πολλά διπλώματα, με σπουδές στο εξωτερικό. Και? Μπορεί η κυρία να με αντικαταστήσει ξαφνικά με κανέναν τέτοιον. Εσάς? Γιατί? Τι παράπονο έχει? Είναι ανάγκη να έχει παράπονο. Μπορεί να της έρθει η όρεξη για ανανέωση. Έτσι, για να βρίσκεται σε δουλειά. Τα αφεντικά όταν δεν έχουν τι να κάνουν γίνονται επικίνδυνα για μας τους εργαζόμενους. Για σας δεν υπάρχει τέτοιος κίνδυνος? Τέλος πάντων, μήπως ξέρεις γιατί με κάλεσε σήμερα εδώ στη βίλα? Δεν ξέρω. Τι να συμβαίνει? Το ύφος της στο τηλέφωνο δεν μου άρεσε. Έρχεται. Αντώνη, σε χρειάζομαι για κάτι πολύ σοβαρό. Μάλιστα, κυρία Έφη. Αντιγόνη, όποιος έρθει, οδήγησέ τον στη βιβλιοθήκη και ειδοποίησέ με. Μάλιστα. Λοιπόν, Αντώνη, ετοιμάσου να αναλάβεις πρόσθετες ευθύνες. Δηλαδή, τι ευθύνες? Για την ακρίβεια, όλες τις ευθύνες της επιχειρήσεως. Πες πως εγώ δεν υπάρχω. Πώς δεν υπάρχω? Ξέγραψέ με. Αναλαμβάνεις μόνο σου όλα τα καθήκοντα, όλα τα δικαιώματα, όλα τα βάρη. Και το βάρος των κερδών? Εκτός από αυτό. Α, είπα κι εγώ, γιατί τέτοιο βάρος δεν θα το σήκωναν οι ταπεινοί μου ώμοι. Αυτό το βάρος το κρατώ εγώ. Ευχαριστώ. Για να αναπνεύσω κι εγώ λίγο. Το κρατώ για να το προσφέρω θυσία στον αγώνα. Ή μάλλον για να το χρησιμοποιήσω σαν όπλο για τον αγώνα. Ποιον αγώνα? Δεν καταλαβαίνω. Γιατί σου μεταβίβασα τις ευθύνες της επιχειρήσεως? Γιατί εγώ αναλαμβάνω άλλες ευθύνες. Ιστορικές και εθνικές. Τι με κοιτάς, δεν κατάλαβες? Τι να καταλάβω, κυρία Έφη? Ότι μας κυβερνούν μερικοί τυχάρπαστοι συνταγματάρχες που κατέλαβαν την εξουσία πραξικοπηματικά. Λοιπόν. Θα κάνω αντίσταση. Τι πράγμα? Αντίσταση. Αγώνα κατά της Χούντας. Εσείς? Τι σημαίνει αυτό το εσείς που το πέταξες με χαμογελάκι και το άφησες μετέωρο? Να σας το συμπληρώσω.
Εσείς που κερδίζετε εκατομμύρια το χρόνο, μια κυρία κοσμική και καλομαθημένη, θα κάνει αντίσταση. Και θέλετε να το καταλάβω. Πώς να το καταλάβω, κυρία Έφη μου? Δηλαδή, εγώ δεν είμαι ελεύθερος άνθρωπος? Είσαστε, αλλά έχετε και μια ελεύθερη επιχείρηση. Και λοιπόν? Η Χούντα τις μόνες ελευθερίες που αφήνει είναι οι ελεύθερες επιχειρήσεις. Και όχι μόνο δεν τις θίγει, αλλά και τις ευνοεί. Να δεχθώ εγώ την εύνοια αυτών των ανθρώπων? Μήπως θέλεις να τους δεχθώ και στο σαλόνι μου? Εγώ δεν θέλω τίποτε, και ούτε εκπροσωπώ τους συνταγματάρχες, αλλά σας μιλάω όπως θα σας μιλούσε ο Μακαρίτης ο πατέρας σας. Πού ξέρεις εσύ πώς θα μιλούσε ο πατέρας μου? Ξέρω, γιατί συχνά έλεγε ο Μακαρίτης. Εμείς οι επιχειρηματίες πρέπει να είμαστε πάντα με το δοβλέτη, δηλαδή με την εξουσία. Όχι. Και αυτό το όχι ξέρεις τι σημαίνει? Ό,τι και το όχι του 40. Αντίσταση στο φασισμό. Αντώνη, κράτα εσύ το εργοστάσιο. Γιατί εγώ ανήκω πια στον αγώνα. Ίσως να με βλέπεις για τελευταία φορά. Ελάτε καλέ. Νομίζω ότι υπερβάλλω. Δεν ξέρεις τι έχουμε κάνει. Τι έχετε κάνει? Λαϊκό μέτωπο. Ποιοι? Να σου τους πω. Ο Αλέξανδρος Γιαννίκος. Ο εφοπλιστής. Μάλιστα. Βγήκε μια φορά και βουλευτής με το Σοφοκλή το Βενιζέλο. Ο στρατηγός εν αποστρατεία Διομήδης Μπράτσος. Που έχει ταλατομία. Μάλιστα. Η κυρία Παπαλουκά. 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 Η Δανάη. Τι ξέρεις, είναι φίλη μου. Α, αυτή που έχει ένα πέραντο τσιφλίκι στην Εύβοια. Ναι, και η χθιοτροφία στο Μεσολόγγιο. Καλά, αυτή δεν είναι αυλική? Ναι, είχε δεσμούς με την αυλή και θα γινόταν κυρία των τιμών της Άννας Μαρίας. Άλλος? Η Τζούλια Λαμπύρη. Χείρα ανωτέρου αξιωματικού. Ξέρω, έχει και αυτή 2 πολυκατοικίες. 3, έφτιαξε κι άλλη. Και ο κύριος Τζον Σερπιέρης της παλιάς οικογένειας που είχε τα μεταλλεία του Λαβρίου. Εχρημάτισε και διπλωμάτισε ένα φεγγάρι και είχε δεσμούς με πολλές πρεσβείες. Αυτοί είναι όλοι? Προς το παρόν. Έχουμε επαφές και με άλλους του κύκλου μας. Λοιπόν, τι έχεις να πεις? Προλετάροι όλων των σαλονιών ενωθείτε. Γιατί σε παρακαλώ, μόνο οι προλετάριοι είναι λαός. Λοιπόν, εγώ σου λέω ότι εμείς είμαστε σήμερα το πιο προχωρημένο τμήμα του λαού. Να ακούσεις με τι πάθος μιλάμε για τις λαϊκές ελευθερίες. Έχετε αναπτύξει καμιά δράση? Τι δράση? Συνωμοτική, προπαγάνδα, σαμποτάζ. Όχι, από αυτά υστερούμε. Τότε φεύγω ήσυχος. Θα ξαναειδωθούμε πολλές φορές και θα τα ξαναπούμε. Αντώνη, στάσου σε παρακαλώ. Βλέπω ότι αυτά που σου λέω δεν τα παίρνεις στα σοβαρά. Δεν κατάλαβες μέχρι ποιου σημείου μισώ και απεχθάνω με την τυραννία. Το ίδιο και οι φίλοι μου. Κατάλαβα και αυτό σας θυμά, αλλά τα αισθήματα και τα λόγια δεν αρκούν. Θα αναλάβουμε και δράση. Μια κουβέντα είναι αυτή. Γιατί αμφιβάλλεις? Κυρία Εφη, είσαστε νέα. Μεγαλώσατε και σε έναν κόσμο που δεν είχε ποτέ τέτοια προβλήματα. Και είναι φυσικό να μην ξέρετε. Αυτά τα πράγματα είναι δύσκολα ακόμα και για ψημένους ανθρώπους. Ξέρετε τι θα πει συνωμοτική δράση, τι θα πει παρανομία? Έχετε καμιά πείρα? Και ποιοι έχουν? Υπάρχουν άλλοι που έχουν. Ποιοι? Πρώτοι και καλύτεροι οι κομμουνιστές. Ξέρετε αυτοί από πότε δρουν παράνομα? Από το 36. Τι 36? Από το 29, τότε που έγινε το ιδιώνυμο. Ιδιώνυμο. Ναι. Τι είναι αυτό? Ειδικός νόμος για τη δίωξη των κομμουνιστών. Από τότε αυτοί δρουν παράνομα. Τόσα χρόνια οργανώνονται, συνομωτούν, αγωνίζονται. Δηλαδή έχουν μεγάλη εξάσκηση. Αυτό σας λέω. Πρώτον και κύριον χρειάζεται οργάνωση. Πώς γίνεται μια παράνομη οργάνωση, ξέρετε? Όχι. Για ρωτήστε έναν κομμουνιστή. Πού είναι τον πρώτο κομμουνιστή, για πες μου εσύ. Εγώ δεν ξέρω πολλά πράγματα. Αυτά που ξέρεις, να πάρουμε κι εμείς μια ιδέα. Οργανώνονται καταρχήν πυρήνες. Τι είναι αυτοί? Ομάδες μικρές, από 5-6 άτομα. Τόσοι είμαστε κι εμείς. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε ένα πυρήνα. Για παρακάτω, για πες μου. Οι πυρήνες σχηματίζουν αχτίδες. Οι αχτίδες τομείς. Χρειάζονται καθοδηγητές, κεντρική επιτροπή, ανώτατο καθοδηγητικό όργανο. Χρειάζεται επαγρύπνηση. Δηλαδή? Προφύλαξη από τους χαφιέδες, τις προβοκάτσιες. Έπειτα είναι η διαφώτιση. Γι' αυτήν έχω ακούσει. Πώς γίνεται όμως, ξέρετε? Γίνεται και προφορικά, αλλά κυρίως με τον τύπο. Ξέρετε όμως τι θα πει παράνομος τύπος? Πολύ επικίνδυνη δουλειά και πολύ δύσκολη. Χρειάζονται μυστικές εγκαταστάσεις. Έμπιστοι άνθρωποι, γιάφκες. Πώς το είπες αυτό? Γιάφκες, γιάφκα. Τρομερή λέξη. Σαν δυναμίτης, τι θα πει? Μέρος ασφαλές όπου κρύβεται ο τύπος. Κρυψώνα. Κατάλαβα. Όλα πρέπει να γίνονται μυστικά και με σύστημα. Οι καθοδηγητές κινούνται με ψευδόνυμα, οι επαφές γίνονται συνθηματικά, οι συναντήσεις οργανώνονται με σχολαστική προσοχή. Άσε πια οι συνεδριάσεις και οι ολομέλειες. Πελάγωσα. Για πέστε τα αυτά στους φίλους σας. Αντώνη, μου ήρθε μια ιδέα. Είσαι ένας πολύτιμος σύμβουλος και θα σε χρησιμοποιήσω στον αγώνα. Όχι, σας παρακαλώ. Μην μπερδεύετε εμένα με αγώνες. Γιατί? Εγώ δεν είμαι ούτε εκατομμυριούχος ούτε προλετάριος. Είμαι ένας μέσος αστός και κοιτάω τη δουλίτσα μου. Και έπειτα δεν είπαμε, εγώ θα κρατήσω το εργοστάσιο. Με συγχωρείτε. Ήρθε κανείς, Αντιγόνη? Η κυρία Λαμπύρη, η κυρία Παπαλουκά και ο κύριος Γιαννίκος. Πες τους να έρθουν μέσα, σας παρακαλώ. Μάλιστα. Σας αφήνω με τους συναγωνιστές σας. Να πας στο καλό, Αντώνη μου. Και σε ευχαριστώ για την κατατόπιση, ή μάλλον τη διαφώτιση. Γεια σου, Γεια σου, κυρία μου.
Λοιπόν, εσύ τι λες, Έφη? Δεν ήταν εγκληματική αμέλεια της κυβερνήσεως που δεν ήξερε τι γινόταν στο στράτευμα? Πού να φανταστεί η κυβέρνηση Αλέξανδρα ότι θα την έριχναν Έλληνες αξιωματικοί? Έλληνες αξιωματικοί είναι αυτοί να ανατρέψουν κυβέρνηση της δεξιάς. Γι' αυτό πρέπει εμείς οι δεξιοί να τους τιμωρήσουμε. Όχι ο Λαοτζίκος, εμείς. Και θα τους τιμωρήσουμε οπωσδήποτε. Εμένα μου λες. Γιατί αμφιβάλλεις, Έφη? Έχω τους λόγους μου. Εν ονόματι της υγιούς εθνικοφροσύνης θα τους αρρώσουμε. Ο στρατός. Αυτός θα γίνει το όργανο της ανατροπής. Καλώς το στρατηγό. Καλημέρα σας, κύριε και κύριοι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Τζον. Τι κρίμα, στρατηγέ, που δεν είσαι εν ενεργεία. Για πες μας λοιπόν τη γνώμη σου. Είπα, ο στρατός. Αυτός θα γίνει το όργανο της ανατροπής. Αυτός είναι η δύναμη, ο μοχλός. Μα ο στρατός είναι αυτή, στρατηγέ μου. Όχι, Αλέξανδρε, αυτή είναι μια δράξ, μια σπήρα εν στολή. Τόσο καιρό τι λέμε, αλλά εσύ τίποτα δεν καταλαβαίνεις. Λέμε. Τι είπες, Έφη? Λέμε. Λόγια. Κάνουμε και τίποτα άλλο. Θα πιείτε whisky? Ναι. Εμένα λίγη πορτοκαλάδα. Είδα χθες τον εμπορικό ακολουθό της Αμερικανικής Πρεσβείας. Του έκανε μεγάλη εντύπωση όταν του είπα ότι η ισχυρή οικονομική κύκλη είναι εναντίον των συνταγματαρχών. Βλέπεις, αυτό δεν το υπολόγισαν οι λεβέντες. Νόμισαν ότι εμάς τους πλούσιους θα μας είχαν με το μέρος τους. Και τώρα που δεν μας έχουν γραμμένους. Να μην πω πού. Τι θέλεις να πεις, Έτσι που κάνουμε εμείς οι συνταγματάρχες θα μείνουν έναν αιώνα. Τι κάνουμε δηλαδή? Αυτό ρωτάω, τι κάνουμε? Είπαμε. Να κάνουμε έναν αγώνα. Και μείναμε στο είπαμε. Έτσι γίνονται οι αγώνες. Αχ, καημένοι μου να ξέρατε. Τι να ξέρουμε, Εφη. Μας ανησυχείς. Γιάφκα. Γιάφκα. Ορίστε. Τι πράγμα είναι αυτό? Γιάφκα. Τι λέει? Ξέρει κανείς τι είναι γιάφκα? Μια στιγμή, το έχω ακούσει, αλλά μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή. Έχει κανείς ακούσει για πυρήνες, αχτίδες, ολομέλειες? Τι είναι αυτά? Τι πράγματα είναι αυτά? Έρχεται μεσάνυχτα. Με αυτά γίνονται οι αγώνες. Και να ήταν μόνο αυτά, υπάρχουν πράγματα που ούτε τα βάζει ο νου σας. Δηλαδή τι πράγματα? Πώς τα ξέρω, κι εγώ άκουσα μερικά έτσι στα πεταχτά. Μα περί τίνος ακριβώς πρόκειται? Εγώ δεν κατάλαβα. Για το πώς οργανώνεται η συνωμοτική δράση. Αν δεν το μάθουμε από αυτούς που ξέρουν, δεν κάνουμε τίποτα. Και ποιοι ξέρουν? Οι κομμουνιστές. Δεν είναι κομμουνιστές. Συγγνώμη, τώρα θυμήθηκα. Αυτή η λέξη είναι κομμουνιστική. Ακριβώς. Γιάφκα θα πει ασφαλές μέρος όπου κρύβεται ο παράνομος τύπος. Και πώς βγαίνει ο παράνομος τύπος? Έχετε ιδέα? Μα δεν εισχολήθημεν ποτέ. Γι' αυτό σας λέω, μόνο οι κομμουνιστές ξέρουν να οργανώνουν αντίσταση. Αυτοί αγωνίζονται από το 29 που έγινε το πώς μου το είπε, μωρέ, το ανώνυμο. Έμαθα ότι το είπε και η Ελένη Βλάχου στο Λονδίνο. Οι κομμουνιστές, είπε, θα παίξουν σπουδαίο ρόλο γιατί αυτοί ξέρουν να κάνουν αντίσταση. Δηλαδή, τι προτείνετε? Να προσχωρήσουμε στον κομμουνισμό? Αν είναι να ρίξουμε τη χούντα που έδιωξε το βασιλιά μας. Εγώ δεν μπορώ, κολλείομαι. Είμαι αξιωματικός του ελληνικού στρατού. Μη βιάζεστε. Το θέμα δεν είναι να προσχωρήσουμε στον κομμουνισμό. Είναι να μας βοηθήσουν οι κομμουνιστές να οργανωθούμε κι εμείς όπως αυτοί. Αυτό είναι άλλο. Εγώ συμφωνώ απολύτως. Κι εγώ δεν έχω αντίρρηση. Να φωνάξουμε έναν, να τον πληρώσουμε. Πόσα θέλει? Ζητάμε συνεργάτη, στρατηγέ μου, όχι υπάλληλο. Δηλαδή, τι είδους συνεργάτη? Στρατηγέ, αν κατάλαβα καλά, δηλαδή, πώς μετακαλείτε εσείς στο στρατό ξένους οργανωτές? Έτσι κι εμείς θα καλέσουμε έναν οργανωτή. Όχι οργανωτή. Εκπαιδευτή. Ούτε. Το βρήκα. Καθοδηγητή. Έτσι τον λένε. Και πού θα τον βρούμε? Θέλετε κομμουνιστή veritable? Φυσικά. Θα σας προμηθεύσω εγώ. Γνωρίζω τον ανταποκριτή της Pravda. Θα τον παρακαλέσω να γράψει στη Μόσχα να μας στείλουν έναν. Τι? Ρώσο? Όχι Ρώσο. Γιατί Ρώσο? Στη Μόσχα υπάρχουν τόσοι Έλληνες κομμουνιστές. Βεβαίως. Το ελληνικό δαιμόνιο είναι εξαπλωμένο παντού. Μην πάμε τόσο μακριά, ώσπου να έρθει από τη Μόσχα και αν θα μπορέσει να έρθει, να βρούμε εδώ έναν καλό κομμουνιστή. Χάθηκαν οι ντόπιοι κομμουνιστές. Είχα εγώ στα λατομεία κάτι κουκουεδάρες. Και τι τους έκανες? Τους απέλυσα όλους και ήταν πολύ γεροί. Και λοιπόν τι έγινε? Βάζανε τους δυναμίτες στα φουρνέλα. Αχ, αυτοί ήταν να την άξουν τη χούντα στον αέρα. Μα στρατηγέ μου, διώχνουν τέτοια στοιχεία. Πού ήξερα ότι θα μας χρειαστούν? Και τώρα, πού είναι αυτοί? Μετανάστευσαν. Άλλοι στη Γερμανία, άλλοι στην Αυστραλία. Αυτά κάνουμε. Διώχνουμε το επαναστατικό δυναμικό της χώρας. Και τώρα που η χώρα το χρειάζεται, άντε να το βρεις. Εσύ δεν έχεις κουκουέδες στο εργοστάσιο? Εγώ δεν προσέλαβα ποτέ, ούτε ο πατέρας μου. Όλοι οι εργάτες μου έχουν πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων. Και οι δικοί μου είναι ναυτικοί το ίδιο. Είδες τι πάθαμε με αυτά τα ανόητα φρονήματα. Τώρα δεν μπορούμε να βρούμε ένα κομμουνιστή. Κοίταξε να δεις τι. Μπορούμε να έχουμε λίγα παγάκια. Να χτυπήσω το κουδούνι να μας φέρει κούλα. Για. Παγάκια είπες, Τζον? Ναι. Το πρόβλημα ελύθη. Τώρα μόλις σκέφτηκα,
Αγαπητοί μου, αγαπητές μου, πρέπει να με αφήσετε. Δηλαδή να φύγουμε? Ναι, να φύγετε τώρα αμέσως. Είναι αγένεια αυτό εκ μέρους μου, αλλά είναι ανάγκη για τον αγώνα. Καλά. Αν είναι για τον αγώνα, να φύγουμε. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να αξιοποιήσω την ιδέα που μου ήρθε. Πρέπει να βιαστούμε. Βεβαίως, η καιρή ούμενετή. Θα έχουμε νέα σου. Ναι, και ελπίζω πολύ σύντομα και πολύ καλά νέα. Γεια σου, Έφη. Γεια σου, θα σας τηλεφωνήσω. Γεια σας. Παγάκια. Αυτό είναι. Παγάκια. Χτυπήσατε, κυρία? Ναι, Κούλα. Μου είχες πει ότι τον άντρα σου τον είχε πιάσει ο Μανιαδάκης και τον είχε καθίσει στον πάγο, Κυρία, αυτά είναι παλιά πράγματα, περασμένα, ξεχασμένα. Καθόλου κάνεις λάθος. Να μου φέρεις αμέσως τον άντρα σου. Κυρία, σας ορκίζομαι, δεν έχει πια καμιά ανάμειξη. Έχει κάνει δήλωση. Αποκήρυξε τον κομμουνισμό. Τον αποκήρυξε. Μεταυδελημίας. Πήρε και πιστοποιητικό από την ασφάλεια. Το βλάκα τι έκανε. Γιατί, κυρία? Τι του ήρθε να γίνει νομιμόφρον. Τον κυνηγούσανε, κυρία, και τον πιέζανε. Να αμυνθεί. Να μείνει πιστός στην ιδεολογία του. Να που τώρα θα αξιοποιούσε τα προσόντα του. Ποια προσόντα του? Τα κομμουνιστικά, τα συνωμοτικά, τα οργανωτικά. Δεν καταλαβαίνω. Τώρα μας χρειάζονται οι κομμουνιστές. Οι φίλοι μου κι εγώ. Ζητάμε έναν κομμουνιστή να οργανώσουμε αντίσταση κατά της Χούντας. Εσείς με τους κομμουνιστές? Μάλιστα. Αυτό είναι απ' τα άγραφα. Αύριο θα είναι από τα γραμμένα. Θα το γράφει η ιστορία. Ένα κομμουνιστή. Χρειάζομαι έναν κομμουνιστή. Κομμουνίστρια δεν σας κάνει? Έστω και κομμουνίστρια. Ξέρεις καμία? Ξέρω μία. Και μάλιστα εδώ μέσα. Εσύ. Μπράβο, Κούλα. Για το Θεό, εγώ δεν ανακατεύομαι. Ούτε ανακατεύτηκα ποτέ. Η γραμματέα σας. Η Αντιγόνη. Μάλιστα. Φανατικό κουκουεδάκι. Τι μου λες? Μάλιστα, κυρία. Μου θυμίζει τον άντρα μου στα νιάτα του. Βλέπετε, αυτά τα πράγματα θέλουν και νιάτα. Φώναξέ μου την αμέσως. Μάλιστα. Τρέξα, Κούλα, τρέξε. Τι τύχη ήταν αυτή. Ορίστε. Κουκουεδάκι μου. Γιατί φεύγεις, πού πας? Πάω να μαζέψω τα πράγματά μου και να φύγω. Τι έκανε, λέει? Έλα εδώ, χρυσό μου. Μη με πειράξετε, θα αμυνθώ. Καλέ, να σ' αγκαλιάσω θέλω. Και σένα και την ιδεολογία σου. Θα τραντάξουμε τους φασίστες εμείς οι δυο. Κομμουνιστάκι μου! Τι άνθρωπος είναι, για δώσ' μου μερικές πληροφορίες. Θα τον δείτε, κυρία Έφη. Δεν εννοώ σαν εμφάνιση. Σαν κομμουνιστής. Είναι καλός? Πολύ καλός. Ελπίζω να είναι από τους καλύτερους που ξέρεις. Μην με εκθέσεις τους φίλους μου. Είναι από τα καλύτερα στελέχη. Δηλαδή, γερός, ψημένος. Πολύ ψημένος. Έχει περάσει διαπυρός και σιδήρου. Φυλακές, εξορίες, μέχρι και σε θάνατο τον καταδίκασαν. Και τον εκτελέσανε? Όχι. Λέω, ζαλίστηκα. Μετριάστηκε η ποινή του και ύστερα τον πήραν τα μέτρα επίοικιας και βγήκε. Και πού έχετε δώσει ραντεβού? Αυτό είναι συνωμοτικό μυστικό. Θα αργήσουν οι φίλοι σας? Όχι, όπου να είναι θα έρθουν. Τους είπα να είναι στην ώρα τους. Τώρα είναι σοβαρά τα πράγματα. Μπαίνουμε στην παρανομία. Όταν έρθουν όλοι, να βγείτε έτσι στη βεράντα και να κάνετε σινιάλο με ένα μαντίλι. Και εμείς θα σας δούμε. Θεέ μου, το πιστεύεις? Έχω τρακ. Καταλαβαίνεις? Θα είναι η πρώτη συνάντηση με έναν επαναστάτη. Με έναν λαϊκό αγωνιστή. Καταλαβαίνω. Και οι φίλοι μου είναι πολύ συγκινημένοι. Έλα, Αργύρη, πέρασε. Φτάνουν αυτά τα γαρίφαλα, κυρία. Σου είπα να κόψεις μόνο κόκκινα. Δεν υπήρχαν αρκετά κόκκινα και έκοψα και μερικά άσπρα. Τα άσπρα δεν τα θέλω, πάρ' τα πίσω. Τριαντάφυλλα κόκκινα δεν είχε? Όχι, μόνο άσπρα και κίτρινα. Να φέρω? Όχι, δεν χρειάζονται, δεν χρειάζονται. Σου είπα μόνο κόκκινα. Σε ευχαριστώ, πήγαινε, Αργύρη. Χαιρετώ. Σε ευχαριστώ. Αχ, ωραία, για μια μικρή επαναστατική διακόσμηση. Έλα, Αντιγόνη, βοήθησέ με να τα βάλουμε στα βάζα. Ναι. Δεν μου λες, δεν είναι ώρα να πας? Ναι. Θα τον φέρω σε αυτή εδώ την πόρτα και θα χτυπήσουμε συνθηματικά. Να, έτσι. Για. Μα είναι συναρπαστικό. Για ξανακάνω. Υπέροχα. Δεν μου λες, με τι μαντίλι θα σας κάνω σινιάλο? Με ένα, οποιοδήποτε μαντίλι. Μήπως θα έπρεπε κόκκινο? Έχω ένα του λαιμού μεγάλο. Όχι, να μην το κάνουμε και παντιέρα ρώσα. Καλά, πήγαινε. Μάλιστα. Κούλα, έλα μέσα, σε παρακαλώ. Ορίστε, κυρία. Άκου, μόλις σου χτυπήσω, θα φέρεις αυτά που σου είπα. Μάλιστα, Εντάξει, μάλιστα. Άκουσε, θα σου χτυπήσω συνθηματικά. Να, έτσι. Τώρα μπαίνουμε στην παρανομία. Έχε το υπόψη σου, Το έχω και ο Θεός να μας φυλάει.
Γεια σας. Καλημέρα, Τζον. Καλημέρα, Δανάη, αλλά καθίστε. Καλημέρα, δεν αργήσαμε. Όχι, καθίστε, παιδιά. Έξω είναι ο στρατηγός και η Τζούλια. Ωραία, έτσι πρέπει να είμαστε. Συνεπείς και πειθαρχημένοι. Εσύ, Εφη, τον είδες το σύντροφο? Όχι, τώρα θα τον δω κι εγώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλώς στρατηγό. Καλημέρα, Τζούλια μου. Πού είναι ο κύριος, δεν ήρθε? Ποιος κύριος? Ο κομμουνιστής. Κύριος και κομμουνιστής. Δεν είμαστε καλά. Σύντροφο, στρατηγέ μου. Το κύριος είναι σαν βρισιά για ένα κομμουνιστή. Επιτρέπονται τέτοιες αγένειες. Πρέπει να προσέχουμε. Τώρα μπαίνουμε σε μια νέα κατάσταση. Έχει δίκιο η Εφη. Δίκιο έχω, αλλά και εσύ, βρε Τζούλια. Τι ντύσιμο είναι αυτό, μαύρο φόρεμα, το χρώμα του φασισμού. Α, τι έπαθα. Προφταίνω να πάω να αλλάξω. Όχι, κάθισε τώρα. Μου ήρθατε ντυμένοι σαν λόρδοι και μαρκισίες. Δεν μας είπες τίποτα, Χρυσή μου. Έπρεπε να το καταλάβετε μόνοι σας. Θα έρθει ο άνθρωπος και θα τα χάσει. Γιατί θα τα χάσει, δεν καταλαβαίνω. Γιατί είναι άνθρωπος του λαού, στρατηγέ μου, προλετάριος, αγωνιστής, παράνομος και καταδιωκόμενος. Θα έρθει κακοντημένος, τσαλακωμένος, ταλαιπωρημένος και θα τρακαριστεί. Δεν το καταλαβαίνετε. Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σου, καλώς. Να το κατάλληλο ντύσιμο. Ντρίλινο κουστούμι και τραγιάσκα. Δεν είμαι ό,τι πρέπει για την υποδοχή του σύντροφου, Θαύμα, Αλέξανδρε, μπράβο. Για να σε δω. Ίδιος ο Λένιν τον Οκτώβρη. Ευχαριστώ για το κομπλιμάν. Λοιπόν, παιδιά, πάω να κουνήσω το μαντίλι. Τι πράγμα? Να δώσω το σύνθημα, μα τίποτα δεν καταλαβαίνετε. Εγώ είμαι έξω από τα νερά μου, το ομολογώ. Προσαρμογή, στρατηγέ. Ο άνθρωπος πρέπει να προσαρμόζεται. Νόμος της επιβίωσης. Εύκολο είναι. Πώς θα συνεννοηθούμε με έναν αμόρφωτο προλετάριο? Αφήστε εμένα. Αναλαμβάνω εγώ. Τι αναλαμβάνεις, Αλέξανδρε? Να συνοηθώ με τον σύντροφο. Αυτοί έχουν ειδικό λεξιλόγιο. Κάθισα λοιπόν και διάβασα ένα σωρό μπροσούρες κομμουνιστικές για να πάρω και το ύφος. Μπράβο. Κι εγώ έμαθα από την Κούλα ορισμένα πράγματα. Ο άντρας της ήταν παλιός κομμουνιστής. Κοίτα τι είχε. Και τι έμαθε? Πώς χαιρετάνε, πώς σκέπτονται, τι προτιμήσεις έχουν. Τώρα θα δείτε. Παρακολουθήστε με να μαθαίνετε. Τι ήταν αυτό? Ήρθε. Πώς είναι? Μα σηκωθείτε λοιπόν όρθιοι. Είναι όμορφη. Παιδιά, ησυχία. Εμπρός. Χαίρετε. Καλέ, τι ωραία που είναι ντυμένος. Σαν φιγουρίνι. Τι σας στήσατε? Για χαρά, σύντροφε. Κυρία Κλαδά. Εφη, υποδέξου το σύντροφο συντροφικά. Ναι, με τη γροθιά σφιγμένη. Για χαρά. Όχι γροθιά το δεξί χέρι. Λάθος, με συγχωρεί, σύντροφε. Έπρεπε το αριστερό. Προτιμώ το δεξί και όχι σφιγμένο γροθιά. Ανοιχτό. Έτσι. Έτσι. Τα σέβη μου, κυρία. Κοίτα χειροφίλημα ο σύντροφος. Εφή, κάνε τις συστάσεις. Ναι, συγγνώμη. Η κυρία... Με συγχωρείτε, επιτρέψτε μου να συστηθώ μόνος μου. Πέτρος, σας παρακαλώ να αρκεστείτε μόνο σε αυτό. Μάλιστα. Συνωμοτικό. Η κυρία Τζούλια Λαμπύρη. Χαίρομαι πάρα πολύ. Και εγώ, κυρία μου. Εμένα γιατί δεν μου φίλησε το χέρι? Δεν του άρεσες, φαίνεται. Η κυρία Δανάη Παπαλουκά. Χαίρομαι πολύ. Κατενθουσιασμένη. Καλέ, ούτε το δικό μου φίλησε. Πόψτε, επιτέλους. Ο στρατηγός Διομήδης Μπράτσος. Χαίρομαι πολύ, στρατηγέ μου. Κι εγώ. Ο κύριος Αλέξανδρος Γιαννίκος. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ πλέρια και εγκάρδια. Ο κύριος Τζον Σερπιέρης. Χαίρομαι πολύ. Επίσης. Λοιπόν, καθίστε. Μια στιγμή να ειδοποιήσω την Κούλα. Σας περιμέναμε με κάποια συγκίνηση. Αυτό με κολακεύει. Δεν είχαμε άλλοτε την τιμή να συνεργαστούμε με την παράταξή σας. Η τιμή είναι δική μου, στρατηγέ μου. Καλοσύνη σας. Εμείς έχουμε την ανάγκη σας. Και εμείς τη δική σας. Σφυριλατιέται η λαϊκιά ενότητα πάνω στη φαρδιά βάση της αντίστασης, ενάντια στη μαύρη αντίδραση. Έτσι, σύντροφε. Έτσι, αλλά γιατί μιλάτε σε αυτή τη γλώσσα? Όπως μιλάτε κι εσείς. Εμείς όχι. Πώς όχι? Εγώ διάβασα κείμενά σας. Τι κείμενά μας, παλιές μπροσούρες. Ακριβώς. Αυτά είναι γλωσσικές υπερβολές. Συμπτώματα της νηπιακής ηλικίας του κομμουνισμού στον τόπο μας. Αλέξανδρε, πού τις βρήκες τις παλιές μπροσούρες? Τη ζήτησα από ένα φίλο μου αστυνομικό συνταξιούχο. Ήταν παλιά στη δίωξη του κομμουνισμού. Μήπως του είπατε και τι τις θέλατε? Όχι. Ευτυχώς. Και καθίσατε και τις διαβάσατε? Όλες. Μια εβδομάδα τώρα με αυτές χτυπιάμε. Ο ζήλος σας είναι συγκινητικός. Λυπάμαι που σας απογοήτευσα. Έλα, Κούλα μου, πέρασε. Έλα. Πού να κουμπίσω το δίσκο, κυρία? Εδώ, άστε, θα τα τακτοποιήσω εγώ. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ, πήγαινε. Ευχαριστώ. Λίγο χαβιάρι, σύντροφε. Ένα ποτηράκι βότκα. Θα την προτιμάτε από κάθε άλλο ποτό, Δεν θα το έλεγα. Μια φορά μόνο δοκίμασα και δεν μου άρεσε καθόλου. Μα, είναι
είναι δυνατόν? Γιατί δεν είναι, αφού δεν του άρεσε του ανθρώπου. Μα είναι γνήσια ρωσική. Σας απογοήτευσε πάλι. Όχι, αλλά... Το βλέπω. Πιστέψτε με. Βρίσκομαι σε μια περίεργη θέση, αρκετά δύσκολη. Γιατί, αγαπητέ μου? Επειδή αυτοί δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Γιατί το λες αυτό, στρατηγέ? Γιατί έχετε προλήψεις ή μάλλον σκουριασμένες ιδέες περί κομμουνισμού. Δεν το βλέπετε? Καλά σου λέει η Εφη, είσαστε και οι δυο ντεμοντέ. Ορίστε, ήρθε με την τραγιάσκα και τη φοράει και μέσα στο σαλόνι. Κύριε Γιαννίκο, για μένα τη φοράτε. Εγώ νόμιζα ότι έχει κάτι το κεφάλι σας. Τι να έχει, αγαπητέ μου, τίποτα δεν έχει. Κούφιο είναι. Στρατηγέ, με θίγησε. Αλέξανδρε, πάψε και βγάλει αυτό το πράγμα από το κεφάλι σου. Την τραγιάσκα? Πολύ καλά να τη βγάλω. Θεατρινισμοί. Ο κύριος Πέτρος, και τον λέω κύριο, γιατί είναι κύριος. Καλέ πολύ, πάρα πολύ. Θα γελάει από μέσα του. Όχι, στρατηγιά μου, κάθε άλλο. Αυτή η προθυμία να με υποδεχτούν με τα κομμουνιστικά δεδομένα, έστω και τα παλιά, με συγκινεί βαθύτατα. Και σαν άτομο και σαν κομμουνιστή. Τι κύριος. Και μπορώ να πω ότι αισθάνομαι στενόχωρα που δεν εδικαίωσε αυτές τις κάπως ρομαντικές προσδοκίες. Αλλιώς τον περιμένατε να κομμουνιστεί και αλλιώς σας ήρθε. Αυτό είναι, να το ομολογήσουμε. Πέσαμε έξω. Εγώ όχι. Και εσύ και όλοι μας. Περιμέναμε κομμουνιστή από την Κεσαριανή και μας ήρθε από την Οξφόρδη. Όχι, κυρία μου. Με συγχωρείτε, σας πρόσβαλα. Όχι, δεν με προσβάλατε, αλλά Οξφόρδη πάει πολύ. Καθόλου. Είστε ένας τέλειος gentleman. Thank you, lady. Μα η προφορά σας είναι εντελώς οξφορδιανή. Βρίσκεται. Έχετε κάνει στην Αγγλία? Όχι. Τότε? Θα το έχω από φυσικού μου. Και η εμφάνιση εντελώς λόρδου. Εννοείται το ντύσιμό μου. Με συγχωρείτε, λυπάμαι ή μάλλον ντρέπομαι. Δεν σταματάτε τα σχόλια, αυτό είναι απρέπεια. Όχι, στρατηγιά μου. Πάλι θα διαφωνήσω μαζί σας. Κάνουν κριτική. Και η κριτική είναι δικαίωμα του καθενός. Μα να σχολιάζουν ακόμα και τον ντύσιμό σας. Και έχουν δίκιο. Τώρα βλέπω ότι το παράκανα ξεπέρασε το μέτρο. Κάνετε αυτοκριτική? Ακριβώς. Η σκέψη ότι θα βρισκόμουν σε έναν κύκλο σαν το δικό σας με παρέσυρε να ντυθώ εξεζητημένα. Εγώ αντιθέτως ντύθηκα προλεταριακά. Κάναμε στην ουσία το ίδιο σφάλμα. Εγώ που σας έφερα τη βότκα και το μαύρο χαβιάρι και είχα την αξίωση να σας αρέσουν μόνο και μόνο επειδή είναι ρωσικά. Τρίτο σφάλμα. Ή μάλλον το δικό σας είναι σφάλμα κατά το ίμιση, γιατί το μαύρο χαβιάρι μου αρέσει. Για όλα αυτά ευθύνεται η εξέλιξη. Αυτό το ακατάσχετο ρεύμα που είναι η ίδια η ζωή. Σπάει τα καλούπια, διερευνεί τα πλαίσια και προχωρεί. Δεν ξέρω αν έγινα κατανοητός. Εντελώς όχι, τουλάχιστον από μένα. Θα επιχειρήσω να γίνω σεφέστερος. Εσείς περιμένατε ασφαλώς έναν κομμουνιστή του 17. Τραχή προλετάριο. Βίο ανατροπέα. Στην κυριολεξία, ένα βάρβαρο. Όχι και βάρβαρο. Ας μη φοβόμαστε τις λέξεις, στρατηγέ μου. Περιμένατε τους βαρβάρους. Μπήκατε στην ψυχολογία μας. Σας παρακαλώ να μπείτε κι εσείς στη δική μας. Και εμείς σας βλέπουμε εσάς τους πλουσίους σαν μόνιμα αντιδραστικούς που κοιτάτε μόνο το ταξικό σας συμφέρον. Και τώρα με τη δοκιμασία της δικτατορίας βλέπουμε ότι πολλοί είσαστε και δημοκράτες και πατριώτες. Είμαστε Έλληνες και θέλουμε να ζήσουμε σαν ελεύθεροι άνθρωποι. Πάνω σε αυτό θα οργανώσουμε τον κοινό αγώνα μας. Συμφωνείτε? Απολύτως. Εντάξει, κοινό μέτωπο. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Όλοι είμαστε. Εγώ θα γράψω στη Βασίλισσα στη Ρώμη ότι γνωρίσαμε ένα σπουδαίο κομμουνιστή και θα συνεργαστούμε μαζί του. Όχι, σας παρακαλώ. Γιατί? Τα γράμματα ανοίγονται. Πας να μας κάψεις, Δανάη? Εμένα με συγχωρείτε, έχω μια Πού δουλειά. πας, Τζον? Έχω ραντεβού. Πες ότι φοβήθηκες, χλώμιασες, καημένε μου. Παρακαλώ να λείπουν τα σχόλια. Εσύ τα προκάλεσες. Επιτρέπετε να λιποψυχήσεις μπροστά στον οργανωτή του αγώνος. Εγώ που είμαι γυναίκα είμαι έτοιμη να πέσω πρώτη στη μάχη. Κύριε Πέτρο, δώστε μου μια βόμβα. Ορίστε. Μια βόμβα, έχετε μια βόμβα? Απάνω μου, όχι. Εγώ τους ξέρω όλους αυτούς. Μπορώ να μπω ακόμα και στο γραφείο του δικτάτορα. Βρέστε μου μια βόμβα να τη βάλω στην τσάντα μου, να μπω στο γραφείο του και να την αφήσω κάτω από το τραπέζι του. Μα αυτό είναι τρέλα. Πάλι σε έπιασαν οι φόβοι σου, Τζον. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Αυτά είναι επικίνδυνα πράγματα. Αφήστε τις πρωτοβουλίες. Εδώ φωνάξαμε άνθρωπο ειδικό. Η αλόγιστη τόλμη είναι επικίνδυνη. Και πολλές φορές επιζήμια. Χρειάζεται προσοχή και προφύλαξη. Θέλετε να πείτε επαγρύπνηση. Ακριβώς. Τα ακούτε? Επαγρύπνηση. Τα μάτια μας 14. Δεν πρέπει να μας ξεφύγει λέξη. Με συγχωρείτε 2 λεπτά, Ναι. Γεια σου, Λίντα. Όχι, Χρυσή μου, δεν μπορώ να έρθω. Σου υποσχέθηκα, αλλά δεν μπορώ. Αδύνατον, έχω πολύ σοβαρή δουλειά. Καλά, δεν καταλαβαίνεις? Εδώ έχουμε κοντζάμ κομμουνιστή και συνομωτούμε. Με συγχωρείτε που σας το κλείσα. Τι ήταν αυτό που έκανες? Δεν έπρεπε. Στο τηλέφωνο τέτοια πράγματα? Καλά, η Λίντα είναι πολύ φίλη μου. Ποια είναι, η κυρία Δαμιρά? Ναι, του Ναβάρχου. Πω, κι είναι μια φλίαρη.
Εγώ φεύγω. Μια στιγμή, μην δημιουργούμε πανικό. Αφήστε τον να φύγει, μας ταράζει κάθε τόσο με τη δηλία του. Φοβιτσιάρης. Με βρίζει κιόλας. Σας παρακαλώ, κύριε Σερπιέρη, μην ταράζεστε. Μα δεν ακούσατε. Αυτή η Λίντα είναι γυναίκα ναυάρχου. Το ναυτικό είναι στην πλειοψηφία του κατά της Χούντας. Και ο Δαμιράς δεν είναι εν ενεργεία, είναι συνταξιούχος. Κι εγώ είμαι απόστρατος, αλλά αναμειγνύομαι ενεργό σε όλα. Κύριε Πέτρο, ομιλώ από απόψεως στρατηγικής. Μήπως θα έπρεπε να διαλυθούμε εγκαίρως? Όχι, δεν νομίζω. Και ο Δαμιράς και η γυναίκα του είναι αντιχουντικοί, ξέρω καλά. Και έπειτα θα πιάσω τη φίλη μου σήμερα κιόλας και θα της πω να μην πει τίποτα σε κανένα. Αγαπητή μου κυρία, δεν πρόκειται τόσο για τη φίλη σας, όσο για το τηλέφωνο. Τι το τηλέφωνο? Τα τηλέφωνα παρακολουθούνται. Μπα. Δεν το ήξερα, δεν μου το είπε κανείς. Είναι ανάγκη να σου το πούνε. Εσύ πώς δεν ήξερες ότι ανοίγουν τα γράμματα? Γιατί υπάρχει νόμος για το απαραβίαστο των επιστολών. Ξέρω πολύ καλά. Υπήρχε νόμος. Τώρα αυτά οι συνταγματάρχες τα έχουν γράψει στα παλιά τους άρβιλα. Δεν ξέρουν τι τους γίνεται οι κυρίες. Δεν έχουν συναίσθηση της καταστάσεως. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ. Τα τηλέφωνα παρακολουθούνται. Αλλά όχι βέβαια όλα. Και τα δικά σας μάλλον δεν παρακολουθούνται. Είσαστε άνθρωποι του κατεστημένου και δεν σας φοβούνται, ή μάλλον δεν σας υποπτεύονται ακόμη. Έτσι είναι. Εγώ μιλάω στο τηλέφωνο με φίλους μου και καταφέρομαι ανοιχτά κατά τις Χούντας. Αν παρακολουθούσαν το τηλέφωνό μου, δεν θα με ενοχλούσαν. Εγώ και τι δεν λέω στο τηλέφωνο για δάφτους. Ελάτε καλέ. Άδικα τρομοκρατηθήκαμε. Το τηλέφωνό μου είναι εντάξει. Ούτε βάζουν στο μυαλό τους τι τους ετοιμάζουμε. Κι άστατε. Από το φόβο και την ανησυχία φτάσατε απότομα στη σιγουριά και στην αισιοδοξία. Είμαστε κυκλοθυμικοί, Λιγάκι. Ας σοβαρευτούμε τέλος πάντων. Ας αντιληφθούμε τι πάμε να κάνουμε και τι μπορεί να αντιμετωπίσουμε. Πολύ σωστά. Και επ' αυτού έχω εγώ την ευθύνη. Όχι, σύντροφε. Η ευθύνη είναι συλλογική. Βαραίνει όλους μας. Άλλο ήθελα να πω. Έχω την ευθύνη να σας προειδοποιήσω για τις ενδεχόμενες συνέπειες. Θα είναι ίσως πολύ σοβαρές για σας. Ακούτε? Κι ύστερα ειρωνεύεστε εμένα. Θα είναι σοβαρές γιατί είσαστε ακριβώς άνθρωποι του κατεστημένου. Και οι συνταγματάρχες λένε ότι έκαναν τη δικτατορία για σας. Δηλαδή για την τάξη σας. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι λύσα θα τους πιάσει όταν δουν ότι κι εσείς στρέφεστε εναντίον τους. Και μάλιστα ότι συνεργάζεστε μαζί μας. Και με τον διάβολο θα συνεργαστούμε για να τους ανατρέψουμε. Ο διάβολος δεν τους ενοχλεί τόσο όσο εμείς, κυρία Δεν μου. ξέρουν ότι είσαστε ψημένοι αγωνιστές. Μην καείτε και ψηθείτε κι εσείς κοντά μας. Αυτό θέλω να σας υπογραμμίσω. Και μόνο αν σας πιάσουν μαζί μου δεν θα περάσετε καθόλου καλά. Τι θα μας κάνουν? Το λιγότερο που θα σας κάνουν είναι να σας στείλουν εξορία. Ας μας στείλουν. Θα την αντέξετε την εξορία? Γιατί να μην αντέξουμε? Επειδή η αντίθεση με τη σημερινή σας ζωή θα είναι πολύ έντονη. Καλά σας λέει. Για ρωτήστε και εμένα. Έχεις πάει εξορία εσύ? Όχι, αλλά πήγα στη Μακρόνησο όταν ήμουν βουλευτής και είδα που είχαν τους κομμουνιστές. Μαρτύριο. Δεν θέλω να σκαλίσω πληγές, αλλά δεν μπορώ να μην σας υπενθυμίσω αυτό που λέγατε τότε. Ότι η Μακρόνησος ήταν Παρθενώνας. Δεν το είπα εγώ. Θα μου πείτε γιατί δεν βγήκα να πω την αλήθεια. Θα την πεις τώρα. Θα σε στείλουν σε κανένα τέτοιο Παρθενώνα και θα σε δω αρχαίο. Ας αφήσουμε αυτή τη συζήτηση. Όπως σας είπα, η εξορία είναι το λιγότερο. Υπάρχουν κι άλλα χειρότερα. Σκληρή ανάκριση, φυλακή. Και αυτή έχει διαβαθμίσεις. Από την απλή φυλάκιση μέχρι την απομόνωση. Την προτιμώ. Γιατί? Γιατί από το να είμαι με άλλους, καλύτερα μόνη. Και πού νομίζεις ότι θα είσαι μόνη? Στο μπουντουάρ σου? Για σκεφτείτε, εβδομάδες, μήνες μέσα σε ένα κλειστό χώρο 2x2. Πού πας πάλι, Τζον? Να ανοίξω το παράθυρο. Όχι, μην ανοίγετε. Κάθισε και συγκράτησε τα νεύρα σου, μας εκθέτεις όλους. Ωραία, να καθίσω. Η πιο σκληρή δοκιμασία είναι, όπως καταλαβαίνετε, τα βασανιστήρια. Είναι αλήθεια ότι βασανίζουν? Αλήθεια, στρατηγέ μου. Βασανίζουν και μάλιστα πολύ σκληρά. Σαν δεν τρέπονται. Και τι είδους βασανιστήρια κάνουν? Ορθοστασία, ηλεκτροσόκ, άγριο ξύλο, ιδίως στα πόδια, στις πατούσες. Αυτό που λέμε φάλαγγα. Κάψιμο στο σώμα με αναμένο τσιγάρο. Πιάσανε, παιδιά μου. Ποιος να είναι? Μας πιάσανε. Η Αντιγόνη είναι. Α, ναι. Το σύνθημα. Έλα, Αντιγόνη, πέρασε. Πέτρο, μπορώ να σου πω ιδιαιτέρως? Τι σημαίνει, Αντιγόνη? Σε ζητάει ο Βασίλης στο έξω τηλέφωνο. Θέλει κάτι να σε ρωτήσει. Εντάξει, έρχομαι. Δεν είναι τίποτα. Σκεφτείτε αυτά που σας είπα και θα γυρίσω να μου πείτε. Γιατί τρομοκρατηθήκαμε? Δημιουργήθηκε μια βαριά ατμόσφαιρα από αυτά που ακούσαμε. Ατμόσφαιρα παρανομίας. Εγώ νιώθω μια τέτοια ένταση. Τι εννοούσε ο σύντροφος να του πούμε? Αν έχουμε το θάρρος να συνεχίσουμε. Εσείς δεν ξέρω τι θα κάνετε. Εγώ θα συνεχίσω. Δεν κάνω πίσω. Κι εγώ θα συνεχίσω. Άκου λέει, τι μας πέρασε σε εμάς? Γιατί πειράχτηκες? Γιατί σαν αμφέβαλες. Εγώ είμαι χείρα αξιωματικού και κόρη συνταγματάρχου της χωροφυλακής και ξέρω από φυλακές και από ανακρίσεις. Μπράβο. Κι εγώ θα συνεχίσω. Έχω δει αίματα εγώ. Πού τα είδες? Στην κλινική του Μακαρίτη του πατέρα μου. Χειρούργος δεν ήτανε? Εγώ δεν έχω τη δική σας πείρα, αλλά δεν φοβάμαι. Εμείς, κύριοι, γυναίκες γεγόνα συνάνδρες. Και εμείς δεν θα προδώσουμε τον αντισμό μας.
Εκτός φυσικά του φίλου μας, του Τζον. Γιατί με έξερεις εμένα? Έχεις αδύνατα νεύρα, βρε παιδάκι μου, τρέμεις με το παραμικρό. Με τρόμαξε η επιπολαιότητα των γυριών. Μάλιστα, βρήκες δικαιολογία. Παραλογίζεστε, αλλά δεν το καταλαβαίνετε. Είσαστε έξω από την πραγματικότητα. Καλύτερα έξω από την πραγματικότητα παρά μέσα στη δηλία. Ο κύριος Πέτρος δηλώσει είναι που μας λέει προσέξτε. Οι κίνδυνοι για σας είναι μεγάλοι, σκεφτείτε που πάτε. Ο Τζον μιλάει σωστά. Μάντερες. Δεν πάτε στους συνταγματάρχες να τους δώσετε γη και είδωρ για να μην πω τίποτα άλλο. Εφη, μην παραφέρεσαι. Τα μέτρα ασφαλείας δεν είναι δειλία. Είδες ο σύντροφος. Ήρθε εδώ και μας συστήθηκε με ένα απλό όνομα. Πέτρος. Χωρίς επώνυμο. Μάλιστα στοιχηματίζω ότι το Πέτρος δεν είναι καν το πραγματικό του όνομα. Ασφαλώς δεν είναι. Γι' αυτό προτείνω να τον μιμηθούμε. Δηλαδή? Να πάρουμε κι εμείς ψευδόνυμα, όπως στην κατοχή. Και οι κυρίες παρακαλώ, να βρουν τα ψευδόνυμά τους. Τι ψευδόνυμο? Βρέστε ένα ιστορικό πρόσωπο, ένα βουνό, ένα ποτάμι, ό,τι σε συγκίνει. Θα βρούμε όλοι ένα ψευδόνυμο και στην επόμενη συνάντηση θα το ανακοινώσουμε στο σύντροφο να του κάνουμε και έκπληξη. Ναι, εγώ βρήκα κιόλας το δικό μου. Ποιος σκότωσε τον Ιούλιο Καίσαρα, τον πρώτο δικτάτορα της ιστορίας? Ο Βρούτος. Αυτό παίρνω. Γυναίκα Βρούτος. Γιατί όχι, εξάλλου εσύ το είπες. Γυναίκες γεγόνας είναι άντρες. Να ρωτήσουμε τον σύντροφο. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει σύγχυση. Τώρα έγινες και σχολαστικός. Μάλιστα. Εννοώ να ακολουθώ σχολαστικά τις οδηγίες του συντρόφου. Μόνο σε αυτόν έχω εμπιστοσύνη. Και ποιος δεν του έχει εμπιστοσύνη? Πραγματικά ξέρει τι κάνει, που βαδίζει. Είναι ένας σωστός επαναστάτης. Και τι άντρας. Εσύ δωμάτισου στον άντρα. Θέλω να πω ότι είναι ένας άντρας άξιος να ξεσηκώσει τα πλήθη. Εσένα σε ξεσηκώνει αλλιώς. Δεν αφήνετε τα σεξουαλικά. Ντροπή. Εξυπνάδες. Παρακαλώ να τελειώνουμε. Λέγε στρατηγέ. Συμπέρασμα. Προτείνω να δηλώσουμε στο σύντροφο ότι μπαίνουμε υπό τα διαταγάς του. Έτοιμοι να τον ακολουθήσουμε όπου μας οδήγησε. Μάλιστα. Συμφωνώ. Άμα συμφωνεί ο Τζον, ουδής διαφωνεί. Σύντροφε Πέτρε. Πρώτος εγώ στέκομαι μπροστά σας προσοχή και σας λέω. Διατάξτε. Έλα, σας διατάξω. Κοντζάμ στρατηγό. Τότε τι πρέπει να είμαι εγώ? Αρχιστράτηγος όλων μας. Αρχιστράτηγος μισής δημιουργίας, δεν είναι λίγο? Θα γίνουμε πολλοί. Σας το υποσχόμαστε. Σας το ορκιζόμαστε. Λοιπόν, σηκώστε τα χέρια σας όλοι. Σωστά. Ελάτε, παιδιά. Πώς, έτσι καλά. Έτσι. Ησυχία. Ορκιζόμαστε. Αυτό μοιάζει με τον όρκο των φιλικών στην Οδυσσό. Ευχαριστώ. Κατεβάστε τα χέρια σας. Ακούσατε. Οδυσσό, Ρωσία. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Για να δούμε τώρα τι μπορούμε να προσφέρουμε στην κοινή υπόθεση. Εγώ αναλαμβάνω μια αχτίδα. Τι πράγμα? Αχτίδα κομμουνιστική. Έτσι δεν τη λένε στο κόμμα? Ναι, λοιπόν. Αναλαμβάνω την κομμουνιστική αχτίδα των βιομηχάνων. Και εγώ των εφοπλιστών. Κομματική οργάνωση εφοπλιστών. Πρωτοφανές στην παγκόσμια ιστορία του κινήματος. Εγώ θα οργανώσω τις αυλικές. Δεν κατάλαβα. Τις κυρίες των ανακτόρων. Θα τις κάνω όλες συντρόφισσες. Άλλη παγκόσμια πρωτοτυπία. Εξελάδος το φως. Εγώ δεν μπορώ να υποσχεθώ τέτοιου είδους οργάνωση, γιατί έχω να κάνω με αποστράτους αξιωματικούς. Μπορώ όμως να τους μιλήσω για σοσιαλισμό. Και αυτό αρκεί. Προχωρήστε. Με αυτή τη ζήμωση, ξέρετε τι προβλέπω? Μετά την πτώση της δικτατορίας, όλοι στην Ελλάδα θα μιλάμε για σοσιαλισμό. Εγώ, κύριε Πέτρο, έχω πολλές επαφές με διπλωματικούς κύκλους. Νομίζετε ότι θα μπορούσε να προκύψει κάτι χρήσιμο από αυτές? Ασφαλώς. Χρήσιμες πληροφορίες. Χρησιμότατες μάλιστα. Στηριχτείτε σε μένα. Ευχαριστώ. Προβλέπω ότι θα γίνετε ένας πολύτιμος συνεργάτης και ένας καλός αγωνιστής. Κοίτα συμπάθεια που του έχει. Γιατί ο Τζον είναι θετικός. Ενώ εμείς αερολογούμε ελαφρώς. Είναι ο πρώτος ενθουσιασμός. Έτσι σημαίνει πάντα. Ας αρχίσουμε όμως από μερικές επίγουσες ανάγκες. Πρέπει να ξέρετε ότι πολλοί αγωνιστές είναι παράνομοι. Διώκονται και δεν έχουν που να κοιμηθούν. Ένας από αυτούς είμαι κι εγώ. Δεν έχετε στέγη? Όχι, στρατηγέ μου. Κάθε βράδυ αντιμετωπίζω αυτό το πρόβλημα. Και όχι μόνο εγώ, πολλοί. Ιδού, οι σύγχρονοι ιοί του ανθρώπου δεν έχουν που την κεφαλήν κλείνει. Χρειάζονται σπίτια. Σε αυτό μπορείτε να βοηθήσετε. Εγώ έχω 3 πολυκατοικίες. Μερικά διαμερίσματα είναι ξενίκιαστα και μπορώ να φιλοξενήσω αρκετούς συντρόφους. Πολύ ωραία. Και έλεγα τι θα μπορούσα να προσφέρω κι εγώ στον αγώνα. Αυτή η προσφορά σας είναι πολύ σπουδαία. Ευχαριστώ, είστε πάρα πολύ Ποια στάσου, Τζούλια. Τα ξενίκια στα διαμερίσματα έχουν έπιπλα? Όχι. Τότε πώς θα φιλοξενήσει τους συντρόφους? Πού θα κοιμηθούν οι άνθρωποι στο παρκέ? Ιδεώδης κλείνει. Να ξέρετε που έχουμε κοιμηθεί. Στο τσιμέντο, στο χώμα. Αλήθεια? Ακόμα και στη λάσπη. Αυτά τέλειωσαν. Ό,τι υποφέρατε. Τώρα που γνωριστήκαμε, θα ζήσετε κι εσείς σαν άνθρωποι. Με τα δωμάτια σας, τα επιπλά σας, την υπηρεσία σας. Όχι κι έτσι. Θα μας διαφύρετε. Σας παρακαλώ, σύντροφε, αφήστε τα αυτά σε εμάς. Λοιπόν, αχρησιμοποιητές, κρεβατοκάμαρες και ξενώνες επιτάσσονται. Μάλιστα. Και κάτι άλλο.
Οι αγώνες χρειάζονται χρήματα. Δίδει χρημάτων ο άνδρας Αθηναίοι, έλεγε ο Δημοσθένης, και ανευτούτον ουδέν εστι γενέστε των δεόντων. Ναι. Ξέρετε και αρχαία. Αρκετά. Τι σπουδές έχετε κάνει, πανεπιστημιακές? Όχι, φυλακίσιες. Ό,τι ξέρω στις φυλακές το έμαθα. Και τα αγγλικά που μιλάτε τόσο ωραία? Και αυτά. Όχι σε αγγλικές φυλακές, σε ελληνικές. Και εγώ, φίλε μου, έστειλα το γιο μου να σπουδάσει στην Ευρώπη και μου γύρισε τούβλο. Δεν τον έστειλα στη φυλακή μαζί με τους κομμουνιστές. Θα τον δέχονταν όμως οι κομμουνιστές. Τέτοιο ρεμάλι που είναι όπως και ο δικός μου. Αρκετά είπαμε όμως. Νομίζω ότι μπορούμε να αποχωρήσουμε, αλλά όχι όλοι μαζί. Συνωμοτικά. Δηλαδή? Εσείς, κυρία Κλαδά, θα βγείτε στον κήπο και θα περιφρουρήσετε την έξοδό μας. Μάλιστα. Δηλαδή, τι ακριβώς θα κάνω? Θα προσέχετε γύρω και αν αντιληφθείτε κάτι το ύποπτο, θα τρέξετε να μας ειδοποιήσετε. Και πώς θα αμυνθούμε? Δεν νομίζω ότι θα προκύψει κανένας κίνδυνος, αλλά το κάνουμε πιο πολύ για να εξασκηθούμε. Α, ένα είδος γυμνασίου. Ακριβώς. Ωραία. Εγώ πάω να περιφρουρήσω. Αχ, συγγνώμη, δεν πήρατε κάτι. Ουίσκι πίνετε? Πώς, αλλά να μην σας απασχολώ περισσότερο. Πήγαινε εσύ, Έφη, περιποιούμαστε εμείς το σύντροφο. Κύριε Πέτρο, θα μπορούσα να φύγω πρώτος. Πραγματικά έχω ραντεβού. Θέλω να με πιστέψετε. Σας πιστεύουμε. Φύγετε μαζί με την κυρία Κλαδά. Μέση, χαίρετε. Γεια σου. Au Τζον, πίσω μου να έρχεσαι, να σε περιφρουρώ. Θέλει άλλο ουίσκι? Ναι. Ναι, όλοι θέλουμε. Η ένταση που ζήσαμε με τον σύντροφο μας έφερε δίψα. Αυτή η ένταση είναι ό,τι αξίζει στη ζωή. Εγώ είχα την αίσθηση ότι ζω εις τας παραμονάς της μάχης. Και δεν μου λες, σύντροφε, τι προβλέπει το κόμμα? Θα κρατήσει πολύ η τυραννία? Άδειλον. Το παρήγορο είναι ότι το αντιδικτατορικό μέτωπο όλο και πλαταίνει. Και η διεθνής πίεση εντείνεται. Στην υγεία σας. Ησυχία, σύντροφε. Στη συνεργασία μας. Στη νίκη μας. Στην πρόοδο και στην ευημερία της Ελλάδος. Πότε θα ξανασυναντηθούμε? Θα ειδοποιηθείτε από την κυρία Έφη. Α, εντάξει. Τώρα μπορούν να φύγουν άλλοι δύο. Καλό είναι να φύγετε όπως ήρθατε. Εγώ ήρθα με την κυρία Λαμπύρη. Φύγετε μαζί λοιπόν. Αγαπητέ φίλε, επιτρέψτε μου να σας αποκαλώ φίλο. Μεγάλη μου τιμή, στρατηγέ μου. Σήμερα πυλάγινα από πολλές προλήψεις και ψυχώσεις. Είστε ένας σοβαρός μαχητής και ένας αξιαγάπητος άνθρωπος. Ευχαριστώ, στρατηγέ μου. Ο καλός μας ο συντροφάκος. Είστε πολύ καλοί. Χαίρετε. Αντίο. Au revoir. Au revoir, κυρία μου. Τους κατακτήσατε. Ή μάλλον μας κατακτήσατε όλους. Φαίνεται ότι σημείωσα επιτυχία. Τέτοια που ομολογώ ότι δεν την περίμενα. Γιατί? Είσαστε υπέροχος σε όλα σας. Όχι τέτοια, όχι προσωπολατρίες. Έτσι, σύντροφε? Ναι. Εγώ όμως τι να σας πω. Βέβαια υπάρχει σε όλα η εξέλιξη, το ρεύμα της προόδου όπως είπατε, αλλά τα παλιά κομμουνιστικά είχαν τη χάρη τους, εκείνα τα ενάντια στην μπουρζουαζία, μαύρη αντίδραση, πλέρια καταπίεση, πισόπλατα, όλα αυτά γιατί τα εγκαταλείψατε? Θα σας εξηγήσω άλλη φορά. Τώρα μπορείτε να πηγαίνετε. Μάλιστα. Πάμε, Δανάη. Εγώ θα μείνω λίγο. Θέλω να δω την Έφη. Δηλαδή μπορώ να φύγω μόνος? Βεβαίως. Σύντροφε, θα μου επιτρέψεις να σε χαιρετήσω με τον παλιό καλό τρόπο. Ενάντια στο ρέμα της εξέλιξης. Με τη γροθιά υψωμένη. Γεια και χαρά. Καλή λεφταριά. Αμήν. Αυτό το θρησκευτικό με σοκάρισε πάλι. Δεν μου λες, παρακαλώ, σύντροφε, μήπως πρέπει να βγάλω την τραγιάσκα, να μην προκαλέσω καμιά υποψία? Βγάλτε τη καλύτερα. Σωστά. Σωστά, αρχηγέ. Για σας έμεινα. Τι σημαίνει? Θα έρθετε σε μένα απόψε. Δεν είπατε ότι αντιμετωπίζετε πρόβλημα στέγης? Ναι. Εγώ. Η στέγη σας και η κλίνη σας. Για απόψε και για πάντα. Α, όχι και για πάντα. Για όσο θέλετε. Η βίλα μου είναι στο δεύτερο δρόμο αριστερά. Πανδούρας 5. Μη σας εκθέσω σε κίνδυνο. Σας παρακαλώ. Θέλετε να μην κλείσω μάτι απόψε? Γιατί? Όσο θα σκέφτομαι ότι μπορεί να κοιμηθείτε στο τσιμέντο ή και στο χώμα, πολύ σκληρό. Φτάνει να υπάρχει και το τσιμέντο ή και το χώμα σε κλειστό χώρο. Έχω κοιμηθεί στο ύπαιθρο χειμωνιάτικα. Αλήθεια, πώς αισθάνεται κανείς κατάχαμα όλη νύχτα? Έχει και αυτό τη συγκίνησή του. Φαντάζομαι θα ξαναγυρνάει τον άνθρωπο στον πρωταγωνισμό. Θα του φέρνει άγριους πόθους, άγριες επιθυμίες. Και άγριο συνάχη. Και πνευμονία καμιά φορά. Έλα, Αντιγόνη. Με συγχωρείτε. Μπορώ να πηγαίνω κι εγώ? Ναι, ναι. Χαίρετε. Εγώ. Τι σόη η κυρία είναι αυτή? Πάμπλουτη, γεωκτήμων. Ενώ παντρεμένη, ανήπαντρη. Παντρεύτηκε ένα φεγγάρι και χώρισε. Όπως και η κυρία Έφη. Η κυρία Έφη έχει παντρευτεί 2 φορές. 2 φεγγάρια.
Οι εντυπώσεις σου από την πλουτοκρατία? Πολύ καλές, για να μην πω ενθουσιαστικές. Δεν ρωτάω από αγωνιστική άποψη. Από αυτή μιλάω κι εγώ. Έδειξαν τέτοιο ενθουσιασμό. Είναι παρήγορο να βλέπεις πάμπλουτους συντηρητικούς ανθρώπους να δείχνουν τέτοια προθυμία για αντίσταση. Είναι πραγματικά ενδιαφέρον. Εκείνοι που τηρούν τη χειρότερη στάση είναι οι μικροαστοί. Πάντα το έλεγα και θα το λέω. Οι μικροαστοί είναι τα αντιδραστικότερα στοιχεία. Όχι, και το βρίσκει στο σακάκι. Το λέω, Ρώσα, σε παρακαλώ μου βοηθάς να το καθαρίσω, γιατί είναι και ξένο. Ήρθε ο Βασίλης. Να, δεν είναι τίποτα, έφυγε. Ναι, ήρθε, στον κήπο είναι. Δεν έπρεπε να τον φέρεις στον κήπο. Γιατί? Μα είναι κρυμμένος πίσω από το περίπτερο. Τι τον θέλεις? Να τον γνωρίσω στην κυρία Έφη. Εσείς οι δυο θα εγκαταστήσετε εδώ έναν πολύγραφο. Να βγάζετε προκήρυξεις. Εδώ στη βίλα? Ναι. Καλά, θα δεχτεί η κυρία Έφη? Θα δεχτεί και μάλιστα με ενθουσιασμό. Δεν σου είπα. Φλέγονται από επαναστατικότητα. Ούτε προλετάριοι να ήτανε. Δεν έχουν συναίσθηση του κινδύνου. Ιδίως οι γυναίκες. Προσπάθησα να τους δώσω να καταλάβουν. Αλλά αν δεν το δουν με τα μάτια τους. Τι είναι, τι πάθετε? Τι συμβαίνει, κυρία Έφη? Ποιος? Έξω στο... Είναι ένας άνθρωπος στο περίπτερο, είναι κάποιο θέμα. Είναι κάποιος πίσω από το περίπτερο. Ο Βασίλης. Μη φοβάστε, δικός μας Τι. είναι. Είναι δικός μας άνθρωπος, φίλος, συναγωνιστής. Τον έφερε η Αντιγόνη. Αλήθεια? Αντιγόνη, πήγε να τον φέρεις. Ναι, πάω. Φοβηθήκατε? Ναι. Όχι, ναι. Δηλαδή δεν φοβήθηκα για μένα. Για εσάς να... Θέλω να καθίσω. Τρέμουν τα γόνατά μου. Θέλετε να πιείτε κάτι? Όχι, ευχαριστώ, τώρα είμαι εντάξει. Μη με παρεξηγείτε. Μα τι λέτε? Θα σας έκανα τη χειρότερη εντύπωση. Καθόλου, γιατί εγώ ξέρω ότι θα επικίνδυνο. Όχι, δεν είναι ο κίνδυνος. Δεν φοβάμαι τον κίνδυνο, αλλά να το ξαφνικό. Τον είδα απότομα πίσω από το περίπτερο. Κυρία μου, να ξέρετε πόσο φοβόμαστε όλοι. Όλοι? Γιατί ξέρουμε τι μας περιμένει. Γι' αυτό δεν ξέρω αν πρέπει να σας ζητήσω κάτι. Φοβάμαι ότι είναι πολύ. Τι, για πέστε μου. Επειδή εδώ είναι ήσυχα και δεν δημιουργεί υποψίες, λέγαμε με τα παιδιά, με την Αντιγόνη και τον Βασίλη, το νέο που είδατε, να φέρουμε έναν πολύγραφο και να βγάζουμε προκήρυξεις. Να τον φέρετε. Και βέβαια εδώ είναι το πιο κατάλληλο μέρος. Όμως ο κίνδυνος είναι μεγάλος, σας το τονίζω. Ας είναι, σας παρακαλώ, μην τον παταλούν γιατί θα θυμώσω. Έλα, Βασίλη, Ο φίλος Βασίλης. Έλα, Βασίλη. Καλημέρα σας. Κυρία Κλαδά, ο φίλος Βασίλης. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ, κυρία μου. Πού θέλετε να βάλουμε τον πολύγραφο? Εσύ τι λες, Αντιγόνη? Τα κανονίσατε? Ναι. Κάτω στο υπόγειο. Εντάξει. Τις προκηρύξεις που θα τυπώνετε θα τις κρύβετε εδώ στη βίλα? Ναι, φυσικά. Θα μένουν εδώ ώσπου να διανεμηθούν. Ωραία. Στην είσοδο του κήπου γράφει Βίλα Έφη. Το είδα. Το έγραψε ο Μακαρίτης, ο πατέρας μου. Όταν πέσει η Χούντα, θα το βγάλω και θα γράψω για να μείνει στην ιστορία. Βίλα Γιάφκα. Λέγεται. Καλημέρα, Τζον. Ναι, εδώ είναι ο σύντροφος, αλλά αυτή τη στιγμή έχει δουλειά. Τι τον θέλεις? Καλά, αυτό το λέω κι εγώ. Ναι. Καλημέρα, Έφη. Καλημέρα, Δανάη μου, με συγχωρείς 2 λεπτά. Ναι, έλα, Τζον. Πότε υπολογίζεις να έρθεις? Καλά, εντάξει, γεια σου. Ο Τζον ήταν, θα αργήσει λίγο. Εσύ βιάστηκες, γιατί ήρθες πρώτη? Είχα ανησυχίες. Τι ανησυχίες? Ιδεολογικές? Όχι, φυσιολογικές. Δεν τα αφήνεις αυτά. Έπρεπε να έρθεις τελευταία, όπως κανονίσαμε. Αυτό είναι συνωμοτικό. Ο σύντροφος Πέτρος μας το τόνισε. Μην του πεις ότι ήρθα πρώτη. Μπορεί να σε είδε τώρα που ερχόσουν. Μπα, εδώ είναι. Εδώ. Ήρθα το πρωί για μια δουλειά. Τι δουλειά? Δεν μπορώ να σου πω. Συνωμοτικό. Μάλιστα, συνωμοτικό. Αν είναι έτσι τα συνωμοτικά, βάλ του ρίγανη. Γιατί? Είναι πολύ φανερό για ποια δουλειά τον έχεις εδώ. Και δεν θα ήρθε το πρωί. Θα είναι εδώ από χθες το βράδυ. Τι είναι αυτά που λες, δεν τρέπεσαι? Γιατί πειράχτηκες? Εγώ δεν σε κατακρίνω. Ίσα-ίσα έκανες το καθήκον σου. Ποιο καθήκον? Το συναγωνιστικό. Φιλοξένησες τον σύντροφο. Βλέπεις, δεν έχει που την κεφαλήν κλείνε και απόψε θα την έκλεινε στην κλίνη σου. Δανάης, έχει ιδέα. Είμαι και δεν το κρύβω για λόγους συνωματικούς. Αφού σου λέω, σήμερα το πρωί ήρθε μαζί με την Αντιγόνη, δεν με πιστεύεις? Εντάξει, σε πιστεύω. Αλλά γιατί θυμώνεις? Εμείς πάντα λέγαμε τα μυστικά. Μα είναι καιρός για τέτοια. Τώρα έχουμε ένα χρέος. Είπαμε να κάνουμε αντίσταση. Εγώ αντίσταση σε αρσενικό δεν πρόκειται να κάνω. Και μάλιστα σε ένα τέτοιο αρσενικό. Τον πρόσεξες πώς είναι? Πώς είναι? Έχει κάτι από τους επαναστάτες που έχουμε δει σε ρωσικές ταινίες.
Η ματιά του σαν να ταινίζει τις απέραντες στέπες. Τα μαλλιά του σαν να τα φυσάνε οι άνεμοι της Σιβηρίας. Εσύ, παιδί μου, έχεις μεγάλη φαντασία. Άμα είναι για άντρα, έχω. Συγκράτησε και τη φαντασία σου και τις επιθυμίες σου. Τουλάχιστον όσο έχουμε δικτατορία. Τι λες, καλέ. Κι αν κρατήσει όσο του Φράγκο. Σοβαρέψου, τέλος πάντων. Δεν σκέφτεσαι ότι η χώρα στενάζει κάτω από τη βία της τυραννίας. Αυτό σκέφτομαι. Και θα ήθελα να στενάζω κι εγώ κάτω από τη βία του συντρόφου. Αλλά δεν τα κατάφερα. Αχ, αν και έκανα ό,τι περνούσε από το χέρι μου. Δηλαδή, τι έκανες? Φιλοξένησα το σύντροφο. Πότε? Το βράδυ της μέρας που συναντηθήκαμε. Το πρώτο βράδυ κιόλας. Είπα να πάρω την πρωτιά, αλλά απέτυχα. Δεν έγινε τίποτε. Και θέλεις να σε πιστέψω? Σου ορκίζομαι. Και έπειτα γιατί να σου το έκρυβα. Εσύ με ξέρεις. Επειδή σε ξέρω. Εσύ με άντρα όλη νύχτα και δεν έκανες τίποτα. Αυτός δεν έκανε. Δεν είναι περίεργο. Ένας τέτοιος άντρας. Πώς το εξηγείς? Οι κομμουνιστές έχουν ηθικές αρχές. Είναι σοβαροί αγωνιστές. Ενώ εμείς είμαστε επιπόλαιοι και εκφυλισμένοι. Μας έχει διαφθείρει η άνεση και η πολυτέλεια. Λοιπόν, αυτό είναι. Πώς δεν το σκέφτηκα? Ποιο? Τον έβαλα στην κρεβατοκάμαρά μου. Στην άνεση και στην πολυτέλεια. Γι' αυτό δεν έγινε τίποτε. Έπρεπε να τους τρώσω στο υπόγειο κατά γης. Αυτοί, παιδί μου, έχουν συνηθίσει να κάνουν έρωτα στο τσιμέντο. Είσαι τελείως τρελή. Μα τι είναι αυτά που λες? Τι να πω. Αυτή η αδιαφορία του, βρε παιδί μου, με έχει προβληματίσει. Το έκανες κοινωνικό πρόβλημα. Εκτός αν είναι ερωτευμένος. Ξέρεις, μάλλον αυτό πρέπει να συμβαίνει. Μαζί με την Αντιγόνη δεν είπες ότι ήρθε? Ναι. Μα αυτήν τάχει. Λες? Μα είναι φανερό. Και αυτή, βλέπεις, είναι νεότερη από μας. Α, τι μουσίτσα. Και μου είπε ότι τον ξέρει σαν κομμουνιστή. Και ότι τον εκτιμάει σαν στέλεχος. Α, της έκανες ανάκριση. Επιτρέπεται να λέει ψέματα. Και κάνει και την ιδεολόγο. Ντροπή της. Μου φαίνεται ότι ζηλεύεις. Εγώ. Δεν είμαστε καλά. Έλα, δεν θες να το ομολογήσεις? Σε παρακαλώ, παράτα αυτές τις ευτέλειες. Κρεβάτια, ζήλιες, αηδίες. Καλημέρα. Καλώς τον. Καλημέρα, Αλέξανδρε. Γιατί φοράς αυτό το γελίο, Μπερέ? Θα το εξηγήσω αργότερα. Γιατί αυτή η έξαψη? Γιατί είμαστε ένας κόσμος ευτελής. Ανάξιοι να σταθούμε στο ύψος των κομμουνιστών, που βλέπουν μπροστά τους μονάχα τον αγώνα. Άνθρωποι είναι κι αυτοί. Μην τους εξιδανικεύεις. Πάψε. Η αλήθεια είναι ότι εμείς δεν αγωνιστήκαμε ποτέ στη ζωή μας. Τα βρήκαμε όλα έτοιμα. Γι' αυτό δεν είναι εύκολο να προσαρμοστούμε στο αγωνιστικό πνεύμα. Δεν είναι εύκολο να είμαστε τουλάχιστον ευπρεπείς. Ούτε αυτό είμαστε. Καλώς τους. Καλημέρα, Τζούλια μου. Καλημέρα, στρατηγέ. Βλέπω μια ένταση. Συμβαίνει τίποτα? Τι να συμβαίνει, στρατηγέ μου? Δεν είμαστε άξιοι να εξαρθούμε στο ύψος των περιστάσεων. Συμφωνώ. Πρωτάριδες είμαστε. Σιγά-σιγά. Λοιπόν, ψευδόνυμα που είπαμε, βρήκατε? Βρήκαμε. Και κάτι ψευδόνυμα. Ποιος θέλει ουίσκι? Τζούλια, σε παρακαλώ, παράτα τα ουίσκι και έλα κάθισε. Γιατί? Όπου πάμε και όπου σταθούμε να φάμε και να πιούμε. Δεν έχουμε τίποτα άλλο στο νου μας παρά πώς να ικανοποιήσουμε την κοιλιά μας. Την κοιλιά μας και το άλλο μας. Έτσι δεν είναι, Δανάη? Ανοησίες. Καλημέρα σας. Καλώς το σύντροφο καθοδηγητή. Καλημέρα, σύντροφε. Καλημέρα, συντροφέ μας. Στρατηγέ μου, σας βλέπω εξοργισμένο. Με ποιον τάχετε? Με την τάξη μου, αγαπητέ μου. Είμαστε εκφυλισμένοι άνθρωποι. Νοθροί και καλοπερασάκηδες. Γιατί αυτή η αυστηρή αυτοκριτική? Καθίστε να σας τα πω. Όπως συμφωνήσαμε, εκάλεσα μερικούς αποστράτους να τους μοιήσω στον αγώνα. Πού τους καλέσατε στο σπίτι σας? Όχι, έλαβα μέτρα συνωμοτικά. Τους πήγα μακριά. Πού δηλαδή? Ψηλά στην Πάρνηθα, στα Βίλια. Δηλαδή, εσείς βγήκατε κιόλας στο βουνό? Μη μολύνετε την έννοια του βουνού. Σε μια ταβέρνα πήγαμε και μάλιστα χασαποταβέρνα. Απογοητεύτηκα. Γιατί δεν είχε καλά πράγματα? Είχε και μάλιστα πολύ καλά. Κάτι μπριζολάκια και κάτι χόρτα του βουνού και ένα κρασί. Τότε γιατί απογοητευτήκατε? Γιατί οι συνάδελφοί μου πέσανε στο φαΐ σαν τα χασαπόσκυλα. Τι θέλατε να κάνουμε? Μακάρι να ήμασταν κι εμείς εκεί, δεν συμφωνείτε? Να που και οι κομμουνιστές είναι άνθρωποι σαν και εμάς. Μα τι νομίζετε, ότι εμάς δεν μας αρέσει το καλό φαΐ? Θα μου πείτε ότι έτσι ξεφτάνε οι ιδεολογίες. Ασφαλώς, όταν εξασφαλιστεί το καλό φαΐ, η ιδεολογία σταματάει και αρχίζει το κατεστημένο. Μα ξέρετε τι έφαγαν και τι ήπιαν? Όχι κι έτσι. Ύστερα από τέτοιο φαγοπότη, όταν τους βλέπεις φουσκωμένους και γλαρωμένους, τι να τους πεις για αντίσταση? Την προσεχή φορά θα λάβω τα μέτρα μου. Τι θα κάνετε? Θα τους πάω μακρινή εκδρομή και θα τους περάσω με ξηρά τροφή. Ψωμοτήρι και ελιές. Ξεχνάτε ότι ο σύντροφος πιστεύει στον ηλισμό. Επί τη ευκαιρία, σύντροφε, έφερα μια ηλιστική ενίσχυση στον αγώνα. Τι είναι? Επιταγές φίλων εφοπλιστών. Όχι σε μένα. Θα σας φέρω σε επαφή με τον οικονομικό υπεύθυνο. Μη του πείτε το όνομά μου. Πήραμε, ξέρετε, όλοι συνωμοτικά ψευδόνυμα. Μπράβο. Εγώ. Μια στιγμή. Θα τα ανακοινώσουμε στο σύντροφο ιεραρχικώς. Λοιπόν, στρατηγέ. Ροβεσπιέρος. Τον θαυμάζετε? Πολύ. Ιδίως για την ηθική του ακεραιότητα. Ο αδιάφθορος της Γαλλικής Επαναστάσεως. Τζούλια. Εγώ ανέτρεξα στην εποχή του Αλή Πασά. Η γιαγιά μου ήταν από εκείνα τα μέρη. Δέσπο Τζαβέλα. Πολύ ωραίο. Δανάη, η σειρά σου. Ασπασία.
του Περικλή, του αρχαίου δημοκράτη. Η ετέρα, ξέρει. Ήταν ετέρα, αλλά ήταν και φωτεινός νους. Σπάνια γυναίκα. Τα ακούς? Σας ευχαριστώ πολύ. Για την αρχαία, λέω. Κοίτα που ταύτισε τον εαυτό της με την ασπασία του Περικλή. Μα Έφη, για να πάρεις το όνομα κάποιου πρέπει να νιώθεις ότι ταυτίζεσαι ψυχικά μαζί του. Τέλος πάντων, λέγε το δικό σου. Τσε Γκεβάρα. Γι' αυτό έβαλες τον Μπερέ. Μάλιστα, προς τιμήν του μεγάλου αυτού επαναστάτη. Πώς σας φαίνεται, κύριε Πέτρο? Είναι λίγο εξτρεμιστικό. Δεν πάμε για κοινωνική επανάσταση, αγωνιζόμαστε για τη δημοκρατία. Τι σωστά τοποθετείτε τα θέματα. Λοιπόν, σύντροφε, Μάρκος Βρούτος. Ορίστε. Ψευδόνυμο, Μάρκος Βρούτος. Ο δημοκράτης που σκότωσε τον Καίσαρα. Ξέρω, αλλά ποιος είναι ο Βρούτος? Εγώ. Α, προτιμήσατε ανδρικό. Τι πειράζει. Και στη λογοτεχνία έχουν εμφανιστεί γυναίκες με ανδρικά ψευδόνυμα. Εντάξει. Βρήκα άλλο. Ανίβας. Ο Καρχιδόνιος που τσάκισε τους Ρωμαίους στρατοκράτες. Δεκτών? Δεκτών. Φτάνει να μην μας έρθετε με περικεφαλαία. Μόνο με περικεφαλαία. Μη μας έρθει και πάνω σε ελέφαντα. Ο κύριος Τζον δεν ήρθε? Ξέχασα να σας πω. Τηλεφώνησε ότι θα αργήσει λίγο. Αν μπορείτε να τον περιμένετε, έχει να σας ανακοινώσει κάτι σπουδαίο. Θα τον περιμένω. Σύντροφε, μια δική μου προσφορά στον αγώνα. Τι είναι? Τα κλειδιά 3 διαμερισμάτων μου. Τα κράτησα για να φιλοξενούνται αγωνιστές. Αυτή είναι σπουδαία προσφορά. Στα χαρτάκια γράφω διεύθυνση πολυκατοικίας και αριθμό διαμερίσματος. Οι σύντροφοι μπορούν να μπουν χωρίς κανένα φόβο. Οι θηρονοί είναι δικοί μου άνθρωποι. Ευχαριστώ. Θα χρησιμοποιηθούν από απόψε κιόλας. Μπράβο, Τζούλια. Να και ο Τζον. Καλώς τον Τζον. Με συγχωρείτε που άργησα, μου έτυχε κάτι πολύ σοβαρό. Μας εξήγησε η κυρία Κλαδά. Κύριε Πέτρο, πρέπει να σας μιλήσω. Εμείς μπορούμε να πηγαίνουμε. Ναι, αλλά όχι όλοι μαζί. Εντάξει, θα τους πάρω στη βιβλιοθήκη και από εκεί θα τους διώξω κανονικά, όπως μάθαμε. Εν το επανειδήν, λοιπόν. Όχι όμως εδώ, αλλού. Γιατί εδώ γίνεται άλλη δουλειά. Στο σπίτι μου. Είναι σε ήσυχη περιοχή. Καλά, θα τα ξαναπούμε. Ελάτε, παιδιά, πάμε. Απέκτησα κάτι που μπορεί να αποβεί χρήσιμο στον αγώνα μας. Τι? Μαγνητοτενίες από την Αμερικανική πρεσβεία. Μυστικές συνομιλίες παραγόντων της πρεσβείας. Ίσως μάθουμε τι ρόλο έπαιξε και εξακολουθεί να παίζει ο ξένος παράγων. Και πώς τις αποκτήσατε? Σερσέλα φαμ. Μέσω γυναίκας. Έχω, ξέρετε, μεγάλες επιτυχίες στις γυναίκες του διπλωματικού σώματος. Μπράβο. Έχω αυτό το ταλέντο. Και το θέτω στη διάθεση της αντιστάσεως. Πάσα προσφορά δεκτή. Ίσως είναι λίγο ευτελές. Το σεξουαλικό, τι λέτε. Σήμερα είναι σε μεγάλη περίοπη. Πού έχετε τις ταινίες? Στο σπίτι της γιαγιάς μου στην Κηφισιά. Πρέπει να βρούμε έναν που να ξέρει καλά αγγλικά να τις ακούσει. Θα βρούμε. Σύντομα, γιατί πρέπει να επιστραφούν. Το μεσημέρι στη 1 μπορούμε να συναντηθούμε? Ναι. Πού? Στο σταθμό του ηλεκτρικού στην Κηφισιά. Εντάξει. Στο σπίτι της γιαγιάς σας μένετε? Όχι, στην Αθήνα. Μην πάτε στο σπίτι σας μέχρι να επιστρέψετε στις ταινίες. Το έχω υπόψη μου. Εσείς αντιλαμβάνεστε το μέγεθος του κινδύνου, αλλά και πάλι οφείλω να σας προειδοποιήσω. Ναι. Προσέξτε, κύριε Τζον. Προσέξτε, γιατί βασανίζουν σκληρά απάνθρωπα. Και ξέρετε πού εκτός των άλλων? Πού? Εκεί που είναι πολύ σκληρό για έναν νέον άντρα σαν και εσάς. Δηλαδή? Στα γεννητικά όργανα. Είναι η σπεσιαλιτέ τους. Δηλαδή μπορεί να κάνουν ζημιά? Μεγάλη. Έχουν χρηστεύσει Αυτό ακμαίους για μένα, άντρες. αυτό για μένα θα ήταν φοβερό πλήγμα. Και για τον αγώνα θα χάναμε τις κυρίες των διπλωματών. Δεν είναι μόνο αυτό. Σας εξομολογούμε κάτι. Εγώ έχω, πώς να το πω, δεν έχω μεγάλα εισοδήματα και στηρίζομαι και στην οικονομική ενίσχυση των κυριών. Κατάλαβα. Για εσάς θα είναι διπλά σκληρό. Καλύτερα να με σκοτώσουν. Λοιπόν, τελειώσατε? Ναι, έφυγαν. Με τάξη και ασφάλεια. Τζον, μπορείς να φύγεις κι εσύ. Δεν θα με περιφρουρήσεις? Απ' έξω έρχομαι, δεν υπάρχει κίνδυνος. Εντάξει, πάω. Στη 1 λοιπόν, Ναι. Εφη, Ναι. δεν ξαναρίχνεις μια ματιά? Εντάξει, σου λέω, είναι, μη φοβάσαι. Εντάξει. Χαίρετε. Στο καλό. Αυτό τρέμει. Όταν ήρθε δεν ήταν έτσι, του είπατε τίποτα? Να προσέχει. Δάσκαλε που δίδας. Γιατί το λέτε αυτό? Γιατί εσείς δεν προσέχετε και πολύ. Έκανα καμιά απροσεξία? Μάλλον. Στις Δανάης βρήκατε να πάτε να κοιμηθείτε. Γιατί δεν της έχετε εμπιστοσύνη? Καμιά. Δεν μου το είπατε. Τότε πώς την έχετε μαζί σας? Δεν είναι επικίνδυνη ως αγωνίστρια. Αλλά. Ως γυναίκα. Για σας το λέω, από ενδιαφέρον για την ηθική σας υπόσταση. Ευχαριστώ. Και για την υπόσταση του κόμματος. Σας ευχαριστώ και εκ μέρους του κόμματος. Αυτή μου είπε ότι δεν συνέβη τίποτε. Αλλά δεν την πιστέψετε. Αν σας πω κι εγώ το ίδιο, δεν θα πιστέψετε ούτε εμένα. Σας πιστεύω, αλλά σκεφτείτε αυτό που είπαν για τη γυναίκα του Καίσαρα. Ότι δεν αρκεί να είναι, αλλά και να φαίνεται τίμια. Πολύ μπλέξατε με τον Καίσαρα, δεν νομίζετε? Α σοβαρευτούμε. Αυτό λέω κι εγώ. Και αυτή είναι η απάντησή μου σχετικά με την κυρία Δανάη. Δηλαδή? Η φίλη σας δεν είναι γυναίκα που να μπορεί κανείς να την πάρει σε σοβαρά. Α, έτσι. Με συγχωρείτε, δεν έπρεπε να εκφράσω κρίση για μια τόσο στενή φίλη. Όχι, δεν πειράζει, όχι. Όλοι ξέρουμε τι εστί Δανάη, αλλά αυτό που είπατε για έλλειψη σοβαρότητας.
Φαίνεται ότι η Δανάη μάντεψε σωστά. Δηλαδή τι μάντεψε? Ότι υπάρχει στη ζωή σας κάτι σοβαρό. Και βέβαια υπάρχει. Ο αγώνας. Εκτός από τον αγώνα. Ή μάλλον παράλληλα με τον αγώνα. Η Δανάη με το θηλυκό της ένστικτο το κατάλαβε. Με συγχωρείτε, αλλά δεν κατάλαβα τι κατάλαβε η κυρία Δανάη. Με συγχωρείτε. Τι είναι, Αντιγόνη? Να, θέλω το σύντροφο. Έρχεσαι μια στιγμή. Περίμενε λίγο, Αντιγόνη, έχουμε μια συζήτηση. Είναι ανάγκη. Τι συζήτηση? Τι κάνεις έτσι? Θα νόμιζε κανείς ότι φοβάσαι μην τον ξεμυαλίσουν. Με συγχωρείτε. Τι συμβαίνει, Αντιγόνη? Να, ήρθε κάτω ο Βασίλης. Έφερε το κείμενο. Το συνεργείο διανομής περιμένει. Πες του να έρθει. Να έρθει εδώ? Ναι, όπως βλέπεις δεν είναι κανείς άλλος. Μάλιστα. Αυτά τα παιδιά είναι διαμάντια. Πολύ τα αγαπώ. Μπα. Και τα δύο? Και τα δύο. Έχουν ρηχτεί στον αγώνα με όλη τους την νεανική φλόγα. Όχι και με όλοι. Θα κρατάνε λίγη φλόγα και για κάτι άλλο. Ναι, δίκιο έχετε. Επιτέλους, πέστε το. Γνωρίστηκαν στον αγώνα και συνδέθηκαν. Τι συνδέθηκαν? Αγαπήθηκαν. Πώς το λέτε εσείς συντάξεις σας? Αλήθεια? Δεν μου το είπατε. Γιατί να σας το έλεγα? Πώς να ξέρουμε. Τώρα είμαστε σύντροφοι. Δεν πρέπει να έχουμε μυστικά. Καλημέρα. Καλημέρα, νεαρέ μου. Γεια σου, Βασίλη. Για να δω τα κείμενα. Αυτό εδώ είναι. Αντιγόνη, να σου Μάλιστα. πω. Τα άμαθα. Τι, κυρία? Τα κατορθώματά σου. Τι κατορθώματα. Ο αγώνας θέλει μεγάλες θυσίες. Για άλλα σου λέω. Για τον νεαρό. Ποιος σας το είπε? Ο σύντροφος. Σας το πρόφτασε κιόλας. Ίσα ίσα άργησε να μου το πει. Να ξέρεις πόσο χάρηκα για σένα, θέλω να πω. Εντάξει. Βασίλη, Αντιγόνη, πάμε μαζί κάτω να σας δείξω σε τι σχήμα να το πολυγραφίσετε. Ναι. Έφη, και πάλι σας ρωτώ. Τα πρόσωπα του σπιτιού είναι όλα έμπιστα? Απολύτως. Υπευθύνη μου. Μην ανησυχείτε. Πάμε. Κυρία, μαζί με τα γαρίφαλα έκοψε και μερικά τριαντάφυλλα. Μπράβο, Αργύρι. Και κόκκινα τριαντάφυλλα. Ναι, είναι από τη μεγάλη τριανταφυλλιά, τη Σπαρτιάτισσα. Δεν σας ρώτησε όμως αν θέλατε. Ήθελα. Μάντεψε σωστά. Η ψυχική μου διάθεση τα ζητούσε. Και είναι τόσο ωραία. Ευχαριστώ, Αργύρι. Καλημέρα, κυρία. Έφη, καλή μου Έφη. Τι συμβαίνει, Δανάη? Κάτι το συνταρακτικό. Ο σύντροφος Πέτρος. Έπαθε τίποτα? Μεγάλη λαχτάρα. Τον πιάσανε? Δεν ξέρω πότε τον πιάσανε. Τι λες, τι λαχτάρα έπαθε? Όχι τώρα, άλλοτε. Τον πιάσανε, δεν ξέρω τώρα. Δεν μπορώ να σου πω. Πάντως, του κάνανε μεγάλη ζημιά. Τι ζημιά? Προλίγου συνάντησα τον Τζον. Ξέρεις τι του είπε ο σύντροφος? Ότι οι βασανιστές χτυπούν τους άντρες και στα γεννητικά τους όργανα. Τους τα καταστρέφουν. Τους αχρηστεύουν σαν άντρες. Τι μου λες? Μάλιστα. Φαίνεται ότι ο καημένος ο Πέτρος την έπαθε τη ζημιά. Λες? Δυστυχώς. Τον αχρήστευσαν οι κακούργοι. Κρίμα τέτοιον άντρα. Αυτό είναι τρομερό. Απάνθρωπο. Λες να του έχει συμβεί τέτοιο πράγμα? Έτσι που το είπε στον Τζον, βέβαια καθαρά δεν του το είπε, αλλά ο Τζον κατάλαβε. Και έπειτα, γιατί δεν συγκινήθηκε μαζί μου? Αυτό δεν είναι απόδειξη. Μια ελπίδα μόνο υπάρχει. Ποια? Να εξακριβώσουμε αν έχει τίποτα με την Αντιγόνη. Το εξακρίβωσα. Δεν έχει τίποτε. Τίποτε? Τίποτε. Τότε κλάφτονε, Έφη μου, κλάφτονε. Εγώ θα τον κλαίω για καιρό. Τα παιδιά δουλεύουν με ζήλο πραγματικά επαναστατικό. Σύντροφε, Τι είναι? πέστε μου ειλικρινά. Τι να σας πω? Σας έχουν ποτέ συλλάβει? Πολλές φορές. Γιατί? Και τι σας έχουν κάνει? Ό,τι κάνουν στους παράνομους και μάλιστα τους επικίνδυνους σαν και εμένα. Ω Θεέ μου, δηλαδή τι ακριβώς? Ανακρίσεις, απομονώσεις, φυλακίσεις, εξορίες. Όλα τα έχω υποστεί. Μόνο αυτά? Λίγα είναι. Θέλω να πω, σας έχουν βασανίσει? Το έχω δοκιμάσει και αυτό το φρούτο. Πολύ? Μέχρι λιποθυμία. Ω Θεέ μου. Μην ταράζεστε. Εσείς μέχρι τώρα φανήκατε γενναία. Δεν ταράζομαι για μένα. Εγώ είμαι γυναίκα. Εσάς σκέφτομαι. Εσείς οι άντρες κινδυνεύετε πιο πολύ. Γιατί πιο πολύ? Γιατί έχετε εμφανή μέλη του σώματος. Ποια λέτε εμφανή μέλη? Δεν καταλαβαίνετε. Πέστε μου, σας έχουν βασανίσει και εκεί? Όχι. Μου λέτε αλήθεια? Ναι, αλήθεια. Σας βλέπω όμως ταραγμένο. Είναι από τη φύση της κουβέντας. Μιλάμε για τέτοια πράγματα. Είναι λιγάκι αστείο. Δεν το βρίσκετε? Όχι, δεν το βρίσκω. Μην το ρίχνετε στα αστείο. Δεν βλέπετε, εγώ αγωνιώ. Μα γιατί αμφιβάλλετε? Σας βλέπω σε μια νευρική ταραχή.
Μα είναι φυσικό. Όταν βλέπω να αγωνιά για μένα μια τόσο γοητευτική και αξιόλογη γυναίκα. Μην πάτε να μου ξεφύγετε. Θέλω να ξέρω αν έχετε υποστεί και αυτή τη θυσία. Σας παρακαλώ. Σας οικετεύω. Μα σας είπα. Δεν θα ησυχάσω αν. Αν τι? Αν δεν μου δώσετε την απόδειξη. Κυρία Έφη, βάλατε τη φωτιά στο σπίτι σας. Τι έχεις πάλι, Κούλα? Λέω για την Αντιγόνη και το νερό. Τώρα που τους πήγα κάτω το πρόγευμα, κατάλαβα τι κάνουν. Τι κατάλαβες? Τυπώνουν παράνομα πράγματα. Θα καούμε. Εσύ γιατί θα καείς, δεν έχεις καμιά σχέση. Άμα μπουκάρει ασφάλεια, δεν γλιτώνει κανείς. Εδώ πιάνουν και τους επισκέπτες, ακόμα και τους γείτονες. Και θα αφήσουν εμένα. Θα τους πω εγώ ότι δεν έχεις καμιά ευθύνη. Και θα σας ακούσουν. Αχ, καημένη μου κυρία, πώς φαίνεται ότι είσαστε πρωτάρα. Δεν μου λες, κριτική μου κάνεις? Μα δεν είναι πράγματα αυτά. Από κάτω το ζευγάρι, απάνω ο κύριος Πέτρος. Είναι η τρίτη βραδιά που κοιμάται εδώ. Ελεύθερη γυναίκα είμαι. Και για την ελευθερία αγωνίζομαι. Δεν έχω το δικαίωμα να φιλοξενήσω έναν άντρα. Όχι τέτοιον άντρα, αυτός είναι μπουρλότ. Τι θέλεις τέλος πάντων? Φοβάμαι, κυρία. Εδώ έγινε Στάλιγκραντ. Δεν τρέπεσαι. Εσύ, γυναίκα κομμουνιστή, έστω και πρώην, έπρεπε να είσαι ψημένη. Επειδή έχω ψηθεί και τσουρουφλιστεί, γι' αυτό σας μιλάω έτσι. Αν ξέρατε τι έχω τραβήξει, κάθε τόσο έρχονται και τραβούσανε τον άντρα μου. Πότε στο τμήμα, πότε στην εξορία, πότε στη φυλακή. Τώρα ησύχασες από τον άντρα σου. Και λαχταράω από εσάς. Η μοίρα μου το έχει. Τώρα που έφτιαξα κι εγώ ένα σπιτάκι, πήρα και λίγα έπιπλα και έχω και λίγα λεφτά στην μπάνη. Και τρέμεις μη χάσεις αυτά τα ασήμαντα πράγματα. Εγώ τι να πω που παίζω περιουσία εκατομμυρίων. Εσείς τα βρήκατε έτοιμα. Αχ, Παναγία. Τι έπαθες, Κούλα, πάλι? Σαν άκουσα το κουδούνι της πόρτας. Πήγαινε να ανοίξεις. Κάθε φορά που χτυπάει να πάει η καρδιά μου. Δεν αντέχω πια. Τώρα τι θέλεις, να πάω να ανοίξω εγώ? Όχι, θα πάω. Αλλά σταματήστε πια αυτά τα πράγματα. Τουλάχιστον μην τα κάνετε μέσα στο σπίτι. Σκεφτείτε και εμένα. Ορίστε αξίωση. Να σκεφτώ την Κούλα. Έλα, Αντώνη, πέρασε. Καλημέρα. Καλώς τον αντικαταστάτη μου. Βαριά η ευθύνη, κυρία Έφη. Σήμερα όλες οι ευθύνες είναι βαριές. Περνάμε μια κρίσιμη περίοδο. Έλα, κάθισε. Για άλλους όμως η περίοδος δεν είναι καθόλου κρίσιμη. Ίσα-ίσα είναι περίοδος χρυσή. Για ποιους λες? Για αυτούς που τα έχουν καλά με την κατάσταση Μην και μιλάς για επωφελούνται. αυτούς τους ευτελείς καιροσκόπους. Αυτή είναι χειρότερη και από τη Χούντα. Θα πιεις κάτι? Όχι, κυρία Έφη μου, έχω μια νεύρο στο στομάχι, φαίνεται από τις ευθύνες που με φορτώσατε. Είδες τι τραβάμε εμείς οι επιχειρηματίες. Να γίνει σοσιαλισμός, να ησυχάσουμε. Το λέτε τώρα με τα λόγια, όταν όμως έρθει εκείνη η ώρα, εκτός αν γίνει αυτό που φοβάμαι. Τι φοβάσαι? Ότι θα μείνετε στο δρόμο ενώ άλλοι πλουτίζουν. Οι ανταγωνιστές μας παίρνουν δάνεια, ανανεώνουν τα μηχανήματά τους. Αυτό ήρθα να σας πω. Άστους, θα τα ξεράσουν. Πώς, όπως τα ξέρασαν οι μαυραγορείτες της κατοχής και οι συνεργαστέντες με τους Γερμανούς. Είμαστε μικρή χώρα και θα εξαρτιόμαστε πάντα από τους ξένους. Ο αγώνας μας γίνεται και γι' αυτό. Να γίνουμε νοικοκυρέοι στον τόπο μας. Στο μεταξύ γίνονται νοικοκυρέοι τυχοδιώκτες. Τουλάχιστον δώστε ένα ποσό να πάρουμε κι εμείς μερικά καινούργια μηχανήματα. Όχι, εδώ έχουμε μπροστά μας ένα σκληρό και ίσως μακροχρόνιο αγώνα. Επιμένετε να κάνετε αγώνα? Κάνουμε και μάλιστα σοβαρότατο. Οργανωμένο σύμφωνα με όλους τους αντιστασιακούς κανόνες. Να ξέρεις τι γίνεται εδώ μέσα. Εδώ είναι το στρατηγείο της μάχης. Κέντρο προπαγάνδας. Γιάφκα. Πού? Εδώ στο σπίτι? Μάλιστα γίνονται εδώ πράγματα που θα τα γράψει μια μέρα η ιστορία. Ας πηγαίνω εγώ. Γιατί, φοβάσαι? Δεν μου αρέσουν οι ιστορίες. Έλα, κάθισε λίγο τώρα, Αντώνη. Καλημέρα. Καλώς τη Δανάη. Τι κάνετε, κύριε Σωτηρίου? Καλά, ευχαριστώ, κυρία Παπαλουκά. Έφυσε, θέλω, είναι ανάγκη να σου μιλήσω. Μίλα ελεύθερα. Ο Αντώνης είναι ό,τι εγώ. Όχι, ας πηγαίνω εγώ. Κάθισε να πάρεις μια γεύση. Στου στρατηγού είναι μαζεμένοι ο στρατηγός, ο Αλέξανδρος και η Τζούλια. Υπάρχουν νέα. Τι νέα? Ο Αλέξανδρος ήρθε σε επαφή με μια ομάδα αξιωματικών του ναυτικού. Υπάρχει κίνηση στο ναυτικό, λέει, και δεν θα αργήσει να εκδηλωθεί. Πρέπει θαύμα. να είμαστε έτοιμοι να την ενισχύσουμε. Ακούς? Μα τι έπαθες, Αντώνη? Στέγνωσε το στόμα μου από τη γεύση. Λοιπόν, Δανάη, λέγε. Περιμένω στου στρατηγού. Πρέπει να ειδοποιηθεί ο σύντροφος. Σύντροφος, τι σύντροφος? Κομμουνιστής. Από τους πιο δυναμικούς. Ανώτερος τέλεχος. Μπλέξατε και με κομμουνιστές? Εσύ είχες την έμπνευση. Τι έκανα? Με συγχωρείτε. Πού πας, Αντώνη? Μην μπερδευτώ κι εγώ. Να μείνει κάποιος και σε εκείνο το έρημο το εργοστάσιο. Αντίο σας. Το εργοστάσιο. Δεν λέει ότι φοβάται για τον εαυτούλη του. Μικροαστή, παιδί μου. Το είπε ο σύντροφος Πέτρος. Αυτή καταντάνε η πιο αντιδραστική. Αφού η Κούλα, η υπηρετριά μου, τρέμει μη χάσει τη βόλεψή της.
Και εμείς αποτολμούμε τέτοιες θυσίες. Θυσίες, τι θυσίες. Ακόμα δεν θυσιάσαμε και τίποτα. Θυσία είναι αυτή που υπέστη ο σύντροφος. Για σκέψου. Εσένα το μυαλό σου εκεί. Πώς να μην είναι εκεί. Ένας τέτοιος άντρας με αχρηστευμένα όργανα. Σταμάτα, σε παρακαλώ. Με την οσυρή σου φαντασία έβγαλες τον άνθρωπο καπώνει. Εγώ, ο Τζον μου το είπε. Το κακό του το καιρό κι αυτού νου. Λοιπόν, πληροφορώ και εσένα και αυτό το φοβιτσιάρι ότι τα όργανα του συντρόφου χαίρουν άκρας υγείας. Πώς το ξέρεις? Καλημέρα. Αν έτσι πες μου, ντε. Πες μου ότι τον έχεις και κοιμάται απάνω. Σταμάτα, δεν τρέπεσαι. Τι συμβαίνει? Τίποτα, μη δίνει σημασία. Μήπως έχετε ιδιαίτερα? Όχι, όχι, όχι. Τι κάνετε, κυρία Παπαλουκά? Χαίρο άκρας υγείας. Εσείς? Γιατί γελάει? Γιατί είμαι ανόητη. Πραγματικά είμαι. Ρωτάω για την υγεία σας, ενώ έμαθα από την Έφη που έκανε την πραγματογνωμοσύνη ότι είσαστε μια χαρά. Σαν να κατάλαβα. Γίναμε ρεζίλη. Το βλέπω. Όχι εσύ, σύντροφε. Πώς όχι εγώ? Δεν είμαι το έτερο ήμιση της ντροπής. Ενώ εμάς που κάνουμε τις αριστοκράτισσες πιάσαμε μια τέτοια συζήτηση. Από συντροφικό ενδιαφέρον. Εμένα μου λες. Γιατί δεν αγωνιούσαμε για την υγεία του συντρόφου? Να σταματήσει. Εγώ. Εμένα η θέση μου είναι κωμικοτραγική. Σταματάω μόνη μου. Πάντως, πολύ χάρηκα που είσαστε εντάξει. Αν και αυτό με θίγει κάπως. Γιατί? Ξεχνάτε ότι εγώ σας φιλοξένησα πρώτη. Σε μένα όμως δεν δώσατε την ευκαιρία να διαπιστώσω αυτό που διαπίστωσε η Έφη. Με συγχωρείτε, παράληψη. Σταματάς επιτέλους. Αυτό είναι θλιβερό. Γίναμε ταπεινές και ευτελείς γυναικούλες. Είμαστε μια χαλασμένη γενιά. Παρατηρώ τα νέα παιδιά που μπήκαν πρόωρα στον αγώνα. Διαπλάσσονται αλλιώτικα. Και οι ιδέες τους και τα αισθήματά τους γαλβανίζονται από το υψηλό αγωνιστικό πνεύμα. Παρατηρώ τις σχέσεις της Αντιγόνης και του Βασίλη. Μπα, η Αντιγόνη και ο νεαρός δεν Μην ετοιμάζεσαι να σχολιάσεις. Εδώ τα ευτελή σου σχόλια δεν περνάνε. Πραγματικά. Είναι ένας δεσμός τόσο ωραίος και φωτεινός. Σαν μια λαμπρή ανοιξιάτικη μέρα. Τι ψεγάδι να τις βρεις. Καλημέρα. Καλώς τα παιδιά, καλώς τα. Για σας μιλούσαμε. Για μας? Λέγαμε για το δεσμό σας. Μην ταράζεστε. Δεν είπαμε τίποτα κακό. Ίσα ίσα. Σας μακαρίζουμε και σας ζηλεύουμε. Θέλει να πει η κυρία Κλαδά ότι ο δεσμός σας είναι άτρωτος από πάσης πλευράς. Και τέτοιον θα το κρατήσουμε πάντα. Τελειώσαμε. Το υλικό είναι έτοιμο, πακεταρισμένο. Θα περιμένουμε το αυτοκίνητο. Σας περιμένω στου στρατηγού. Ο κύριος Γιαννίκος θέλει να σας μιλήσει για μια κίνηση στο ναυτικό. Μπα. Ήρθε σε επαφή με μια ομάδα αξιωματικών. Θα πάω μόλις έρθει το αυτοκίνητο και φορτώσουμε το υλικό. Καταστροφή. Χαθήκαμε. Τι έγινε? Τους πιάσανε. Ποιους? Το στρατηγό, το Γιαννίκο και την Τζούλια. Να φύγουμε. Όχι. Πώς το ξέρετε? Πήγαινα στο στρατηγό και είδα που τους έβαζαν στο αυτοκίνητο της αστυνομίας. Σας είδαν? Όχι. Είστε βεβαίως? Ναι. Κρύφτηκα σε κάτι θάμνους και ήρθα τρέχοντας από τον πίσω δρόμο. Τότε ας περιμένουμε. Τι να περιμένουμε? Να απομακρυνθούν, να σε ελπίσουμε. Να τα πουλάκια μου. Όλα στη φωλίτσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τόσους σας κατέδωσαν. Καιρό είχα να σε είδω. Ο σύντροφος Απόστολος Φωκάς. Ο αστυνόμος Θεόδωρος Μπάτζιος. Ήθελα να ξέρα με τι όνομα παρουσιάστηκες εδώ. Για έλα εδώ εσύ. Εγώ? Ναι, εσύ. Τι θέλετε? Πώς λέγεσαι? Δεν σας είπανε πώς λέγομαι. Πώς λέγεσαι, είπα. Δανάη Παπαλουκά. Αυτός ο σύντροφος. Με τι όνομα σας παρουσιάστηκε? Δεν ξέρω. Αμνησία έπαθε το κεφαλάκι σου. Για να σου τραβήξω τα ωραία σου μαλάκια για να δεις για πότε ξαναβρίσκεις τη μνήμη σου. Λέγε με τι όνομα παρουσιάστηκε. Κύριε Μπάτζιε, γιατί δεν ρωτάτε εμένα? Να σας το πω ευχαρίστως. Πέτρος. Από Απόστολος έγινες Πέτρος. Και ο Πέτρος Απόστολος ήτανε. Εσείς είσαστε η οικοδέσποινα. Μάλιστα. Η κυρία Έφη Κλαδά. Η πάμπλουτη αριστοκράτησα. Και ελεύθερη Ελληνίδα. Από εδώ και πέρα θα δεις πόσο θα είσαι ελεύθερη. Στην ψυχή πάντα. Για κοίτα ρε τις σουσούδες που γίνανε αγωνίστριες. Προσέχετε τις εκφράσεις σας. Τι είπες εσύ, Μη μ' αγγίζετε. Είμαι ο κύριος Σερπιέρης, θέος διπλωματικός και αντιπρόσωπος στον ΟΗΕ. Για κοίτα κάτι πράγματα. Οι αριστοκράτες με τους κομμουνιστές. Θεέ μου, πώς κρατάς τα κεραμίδια ξεκάρφωτα. Μήπως δεν τα κρατάει για πολύ? Γι' αυτό προσέξτε μην πέσουν τα κεφάλια σας. Εσείς όμως το φάγατε το κεφάλι σας. Έλα εδώ πουλάκι μου εσύ. Εγώ πάλι, μα γιατί διαλέξατε εμένα? Θα στο βγάλω το μαλάκι σου για σένα. Μέσα!
Σαν σήμερα μας πιάσανε. Τέτοια ώρα περίπου. Τι μέρα και εκείνη. Θα μας μείνει αξέχαστη. Πήραμε τέτοια ταραχή. Να σου πω κάτι. Δεν ξέρω τι νιώσατε εσείς οι άλλοι. Εγώ δεν φοβήθηκα τόσο όσο φοβόμουν ότι θα φοβηθώ. Θέλετε να πείτε ότι μια τέτοια σκηνή τη φανταζόσασταν πιο τρομερή? Ναι. Φταίει η φαντασία. Σε τέτοιες περιπτώσεις μας βασανίζει περισσότερο από την ίδια την πραγματικότητα. Έχεις δίκιο, αυτό είναι. Το ίδιο μου συνέβη και με τη φυλακή. Τη φανταζόμουν κόλαση αβάστακτη. Και έλεγα πώς θα αντέξω. Δεν είναι λίγο που αντέξατε, κυρία Έφη. Και εσείς και οι άλλοι. Τόσο καλομαθημένοι άνθρωποι. Μου θύμισες το σύντροφο Πέτρο. Τον λέμε ακόμα Πέτρο, ενώ δεν είναι αυτό το όνομά του. Έτσι γίνεται με τους αγωνιστές. Μας μένουν στη μνήμη με τα ψευδόνυμά τους. Θυμάμαι λοιπόν που μας έλεγε «Θα αντέξετε». Η αντίθεση με τη σημερινή σας ζωή θα είναι πολύ έντονη. Όταν μάθει πώς φερθήκατε, θα απορρίσει. Πού είναι, γιατί εξαφανίστηκε έτσι? Σας είπα. Μόλις αποφυλακίστηκε, έφυγε στο εξωτερικό για πολιτική δουλειά. Είναι βέβαιο ότι αποφυλακίστηκε γερός? Βέβαιο, μου το είπαν άνθρωποι που τον είδαν. Και γιατί δεν έδωσε σημεία ζωής, έστω και από το εξωτερικό? Δεν ξέρω. Πάντως, εγώ είπα σε ένα στενό συνεργάτη του ότι τον ζητάτε. Σήμερα ήθελα να είναι εδώ. Η απουσία του θα μας λυπήσει πολύ. Μα τι ακριβώς θα κάνετε σήμερα? Θα τιμήσουμε εκείνη τη μέρα. Την επέτειό μας. Δηλαδή, δεν θα κάνουμε καμιά τελετή, απλώς θα συγκεντρωθούμε. Είπες του Βασίλη να έρθει? Όχι. Γιατί? Δεν καταλαβαίνετε. Ας του έλεγες ότι τον θέλω εγώ. Δεν μπορούσα, κυρία Έφη. Δεν μιλάμε. Φτάσατε μέχρι εκεί. Ποιος θα το περίμενε από εσάς? Εσύ τουλάχιστον θα παραστείς? Όχι, ούτε εγώ. Σας παρακαλώ να με καταλάβετε. Εντάξει. Τότε ποιοι θα είμαστε? Σήμερα έρχεται και το πρόβλημα της απεργίας στο εργοστάσιο. Ο κύριος Σωτηρίου τηλεφώνησε ότι έρχεται. Όταν έρθει να περιμένει. Τώρα θα έρθουν οι συναγωνιστές μου. Δεν μπορώ να τους διώξω αμέσως. Μην καθυστερείτε όμως, γιατί η απεργία μπορεί να κηρυχθεί από ώρα σε ώρα. Οι τεχνικοί περιμένουν απάντηση στα αιτήματά τους. Ξανάρχισαν τα αιτήματα και οι απεργίες. 7 χρόνια είχαμε ησυχάσει. 7 χρόνια όμως είχαμε δικτατορία. Εδώ είναι που μπερδεύονται τα πράγματα. Τι είναι, Κούλα? Κυρία, ο κύριος Πέτρος. Ποιος? Εκείνος ο κομμουνιστής. Πού είναι? Έξω. Να έρθει αμέσως. Μάλιστα. Περάστε. Καλημέρα. Επιτέλους. Μας θυμήθηκες. Ζητώ συγγνώμη. Ούτε ένα τηλεφώνημα. Να μάθεις αν ζήσαμε ή αν πεθάναμε. Είμαι αδικαιολόγητος. Έμαθα όμως για εσάς ότι βγήκατε όλοι καλά. Εμείς ανησυχούσαμε για σένα, ώσπου μας είπε η Αντιγόνη ότι βγήκες γερός. Έπρεπε να σας ειδοποιήσω, μεγάλη μου παράληψη. Μόλις αποφυλακίστηκα, χρειάστηκε να φύγω στο εξωτερικό. Ναι, μας το είπε η Αντιγόνη. Λοιπόν, για πέστε μου, πώς τα πήγατε? Μα είπες ότι έμαθες. Μόνο ότι είσαστε καλά, τίποτα άλλο. Ας αρχίσουμε ιεραρχικός, από το στρατηγό. Στάθηκε βράχος ο στρατηγός. Μπράβο. Τον κακοποίησαν? Σωματικός όχι. Του έκαναν όμως πολλές ταπεινώσεις. Τον φυλάκισαν για ένα διάστημα και έπειτα τον εκτοπίσαν σε ένα χωριό της Αρκαδίας. Λεβέντης ο στρατηγός. Ευθύς και τίμιος άνθρωπος. Και ο Αλέξανδρος, ο κύριος Γιαννίκος, κράτησε καλά. Αυτόν τον κακοποίησαν, αλλά όχι πολύ. Έπειτα τον εκτοπίσανε κι αυτόν. Η Τζούλια η ηρωική. Θυμάσαι που απειλούσε να βάλει βόμβα στο δικτάτορα? Τι απέγινε? Τη γλίτωσε μια χαρά. Υποχώρησε? Όχι. Είναι χείρα αξιωματικού και ο πατέρας της ήταν συνταγματάρχης της χωροφυλακής. Μεσολάβησε το σόι της και την άφησαν. Πάλι καλά. Και ο Τζον την γλίτωσε εύκολα. Πώς? Τον ελευθέρωσε μια κυρία του διπλωματικού σώματος και τον πήρε μαζί της στο Παρίσι. Εκεί είναι ακόμα. Ο καλός μας ο Τζον. Ευνοήθηκε πάλι από τα γνωστά του προσόντα. Και η κυρία Δανάη. Αυτή βασανίστηκε. Πολύ. Την περιποιήθηκε αυτοπροσώπως ο Μπάτζιος. Μα τι λύσα τον έπιασα. Την πρώτη στιγμή την έβαλε στο μάτι. Αυτά είναι τα διατρέξαντα, με λίγα λόγια. Τα δικά σου δεν μου τα πες. Τα δικά μου θα σου τα πουν άλλοι. Τουλάχιστον πες μου, σε κακοποίησαν? Λίγο. Εσένα? Καθόλου. Μου λες αλήθεια? Ούτε καν με ανέκριναν. Ήξεραν ότι δεν θα έβγαζαν τίποτα. Δηλαδή εσύ ήσουν σε καλύτερη μοίρα από εμάς. Δεν σας το είπα ότι εσείς θα την πληρώσετε ακριβότερα. Πώς τα βγάλατε πέρα, απορώ. Ήθελα να βλέπα και τους άλλους, ιδίως τον στρατηγό. Θα έρθει όπου να είναι. Μπα. Και αυτός και ο κύριος Γιαννίκος. Σήμερα έχουμε την επέτειό μας. Τι επέτειο? Σα σήμερα δεν μας πιάσανε, το ξέχασες? Δεν το σκέφτηκα. Κι εγώ για μια στιγμή νόμιζα ότι κανόνισες να έρθεις αυτήν ακριβώς τη μέρα. Όχι, και λυπάμαι που μου διέφυγε. Είναι φυσικό. Εσύ θα έχεις πολλές τέτοιες επετείους. Συλλήψεων. Έχω χάσει πια το λογαριασμό. Εμείς έχουμε μόνο μία. Και θα την τιμούμε πάντα. Αυτό είναι ωραίο και συγκινητικό. Γεια σας! Να και ο στρατηγός. Γεια σας! Στρατηγέ μου. Σύντροφε καθοδηγητή Διομήδη, αυτή είναι η σωστή προσφώνηση. Πώς είστε, κύριε Γιαννίκο? Ευτυχής και περήφανος. Έκανα το χρέος μου στην πατρίδα και στο λαό. Σταμάτα να καμαρώνεις, λες κι είσαι ο Αθανάσιος Διάκος. Στο χωριό του Διάκου δεν με εκτοπίσανε? Και ποιο είναι το χωριό του Διάκου? Η Μουσουνίτσα, παιδί μου. Εκεί δεν με πήγανε συνοδεία. Και όταν περνούσαμε το γεφύρι της Αλαμάνας μου τραβήξανε ένα μπερντάχι. Τότε, στρατηγέ μου, έχει κάτι από τον ηρωισμό του Διάκου. Μην του λέτε τέτοια, γιατί είναι ικανός να μας πει ότι τον σουβλήσανε και λιγάκι. Επιχείρησαν!
Είσαστε αξιέπαινοι. Καλά. Επειδή ταλαιπωρηθήκαμε λίγο. Άλλοι υπέφεραν τα πάνδυνα και άλλοι έδωσαν και τη ζωή τους. Και εσείς, όπως και πολλοί άλλοι της τάξεώς σας, προσφέρατε πολλά. Και βάρινε πολύ η προσφορά ανθρώπων σαν και εσάς. Τον ακούτε? Είχε να μας πει τόσο ωραία λόγια και δεν έλεγε να δώσει σημεία ζωής. Και τώρα που ήρθε, μεγάλη του καλοσύνη. Ξεχνάς ότι τον πήραμε στο λαιμό μας με την ελαφρότητά μας. Τι εννοεί ο στρατηγός? Που προδοθήκαμε. Αλήθεια, ποιος μας πρόδωσε, ξέρετε? Ο Κυπουρός, αγαπητέ μου, αυτό το κάθαρμα. Και σας ρώτησε επανειλημμένος. Έχετε εμπιστοσύνη στο προσωπικό σας? Δεν ήταν προσωπικό μου, δεν τον είχα αποκλειστικά εγώ. Περιποιόταν κι άλλους κήπους. Τον έφερε από την επαρχία, ο Μακαρίτης ο πατέρας της. Και ξέρετε τι ήταν αυτός ο ελεεινός, συνεργάτης των Γερμανών στην κατοχή? Το ξέρατε εσείς αυτό? Το ήξερα, αλλά το είχα ξεχάσει. Δυστυχώς ξεχνάμε. Αυτό είναι το δράμα αυτού του τόπου. Θα περιμένουμε την Τζούλια? Δεν θα έρθει. Γιατί? Δεν θεωρεί τον εαυτό της εισαξιό μας. Τη γλίτωσαν οι δικοί της. Το έμαθα, αλλά αυτό δεν είναι λόγος να αισθάνεται μειωμένη, αφού δεν έκανε καμιά υποχώρηση, είναι η εισαξιά μας. Θα της το πω. Και πόσο θα χαρεί. Αγαπητέ μου Πέτρε, θα μου επιτρέψετε να σας αποκαλώ πάντα με το αγωνιστικό σας ψευδόνυμο. Και έτσι πρέπει, στρατηγέ μου. Τους αγωνιστές τους ξέρουμε με τα ψευδόνυμά τους. Λένιν λέμε, δεν λέμε Ουλιάνο. Η σύγκριση είναι πολύ τολμηρή για να μην πω ασεβής. Λοιπόν, αγαπητέ μου Λένιν. Συγγνώμη. Αγαπητέ μου Πέτρε. Είδατε τι κάνατε? Ύστερα από όσα πέρασε αυτός ο τόπος, συνήγαγα ένα συμπέρασμα. Άνθρωποι που δεν πήγαν ποτέ φυλακή ή εξορία, ή που δεν διώχτηκαν και δεν υπέφεραν κατά κάποιο τρόπο, δεν αξίζουν πολλά πράγματα. Γι' αυτό από εδώ και μπρος το λόγο πρέπει να έχουμε εμείς οι αντιστασιακοί. Μόνο που είμαστε πάρα πολλοί. Δεν βρίσκεις Έλληνα που να μην είναι αντιστασιακός. Αλήθεια, Εφη, έμαθα ότι έχεις προβλήματα με το εργοστάσιο. Ναι, οι τεχνικοί απειλούν απεργία. Τι διεκδικούν? Παράλογα πράγματα. Παράλογα για μας, Εφη. Ρώτα και το σύντροφο. Μη χαλάμε την εορταστική μας ατμόσφαιρα, Αν θα χαλάσει η ατμόσφαιρα. Ρώτα και τον κύριο Πέτρο που δεν φοβάται ούτε τις λέξεις ούτε την αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι οι ενθουσιασμοί περνούν. Τα προβλήματα μένουν. Λοιπόν, ας πηγαίνουμε. Πέτρο, εσύ μη φύγεις. Σε θέλω. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα. Κι εγώ, στρατηγέ μου. Θα προσθέσω κάτι. Όσο κι αν χωριστούν οι δρόμοι μας, ας μείνουμε δυο καλοί φίλοι. Ναι, στρατηγέ μου. Και ας μείνει κάτι από τους κοινούς μας αγώνες. Η ομοψυχία που παρατηρήθηκε αυτά τα χρόνια της δοκιμασίας είναι ένα εθνικό κεφάλαιο. Φαίνεται ότι εμείς οι Έλληνες, για να ενωθούμε, χρειαζόμαστε πάντα μια δοκιμασία. Πολύ το φοβάμαι. Γεια σου, Έφη. Στο καλό. Γεια σας και χαρά. Αντίο. Γεια σας. Δεν περίμενα τέτοιες ωραίες συναντήσεις και τέτοιες συγκινήσεις. Υπάρχει και συνέχεια. Να τηλεφωνήσω στη Δανάη. Μισό λεπτό. Δανάη. Ναι, εγώ είμαι. Ήρθε ο σύντροφος Πέτρος. Τώρα προλίγο. Ναι, εδώ είναι. Ο στρατηγός και ο Αλέξανδρος ήρθαν και έφυγαν. Όχι. Δεν είναι άλλος κανείς εδώ. Περιμένουμε. Γρήγορα, Τι συμβαίνει με τη Δανάη? Θα δεις. Γιατί δεν ήρθε μαζί με τους άλλους? Υπάρχει λόγος. Και ούτε μιλήσανε καθόλου για αυτή. Προσπαθείς να λύσεις το μυστήριο, δεν τα καταφέρεις. Δεν πάει το μυαλό σου. Είναι τίποτα κακό? Όπως το πάρεις. Κάνε λίγο υπομονή και θα μάθεις. Αντιγόνη. Ο Πέτρος. Είσαι πάλι εδώ. Γεια σου. Ναι, ξαναγύρισα στην κυρία Κλαδά. Θα την έχω πάντα μαζί μου. Αν θα θέλει και η ίδια φυσικά. Γιατί να μην θέλω. Αυτή είναι η ηρωίδα. Μαρτύρησε όπως και ο Βασίλης. Ξέρω, τα νιάτα κράτησαν το μεγαλύτερο βάρος. Τι κάνει ο Βασίλης? Δεν ξέρω. Μα έμαθα ότι παντρευτήκατε. Παντρεύτηκαν. Βγήκαν από τη μια φυλακή και μπήκαν στην άλλη. Έτσι λέει η Αντιγόνη. Δηλαδή βρήκαν το γάμο δύσκολο. Μαρτυρικότερο και από το καθεστώς της Χούντας. Έτσι λέει η Αντιγόνη. Μα τι έγινε? Αποδείχτηκε τύρανος. Κανονικά έπρεπε να γίνει βασανιστής. Έτσι λέει η Αντιγόνη. Για σταθείτε, παιδιά, ο Βασίλης. Μάλιστα, αυτός. Δεν ξέρεις τι μου έκανε. Και εσύ δεν του έκανες λίγα, άστα. Αυτό δεν το περίμενα. Ύστερα από τέτοιο δεσμό. Ας μην προδικάζουμε το μέλλον, σύντροφε. Κυρία Έφη, ήρθε ο κύριος Σωτηρίου. Να περιμένει λίγο, θα τον φωνάξω. Μάλιστα. Λοιπόν, ακόμα μπορείς. Μα ύστερα από ένα τέτοιο αίσθημα. Γαλβανισμένο από το υψηλό αγωνιστικό πνεύμα. Θυμάμαι τα λόγια σου. Και τώρα έχουν χωρίσει. Σε διάσταση είναι. Δηλαδή σε τι διάσταση? Στα μαχαίρια. Δεν θα ξανακάνω πρόβλεψη για τα ανθρώπινα. Καλά λένε. Πας μετά Χριστόν προφήτης γάιδερος. Κύριε Πέτρο. Παρντών, κύριε Φωκά. Πώς είστε, κυρία Παπαλουκά? Δανάη,
Πέτρο να το λες. Έτσι θα συνεχίσουμε να τον λέμε. Α, ωραία, το προτιμώ. Έμαθα ότι ταλαιπωρηθήκατε. Αυτά πάνε τώρα, περάσανε. Έχω άλλα προβλήματα σοβαρότερα. Τι σε συμβαίνει? Σας περίμενα, κύριε Πέτρο. Εσείς μπορείτε να με βοηθήσετε να βγω από την απομόνωση. Ποια απομόνωση? Τώρα δεν έχουμε χούντα. Η Δανάη έχει. Έλα, άσε τις ηρωνίες, σε παρακαλώ. Με απομόνωσαν οι συναγωνιστές και όλοι οι δικοί μου. Γιατί? Αραβωνιάστηκα και σε λίγο παντρεύομαι. Η ώρα η καλή, αλλά δεν καταλαβαίνω. Τι σχέση έχει αυτό? Ένα λεπτό. Πέτρο, κρατήσου μην πέσεις. Τότο! Καλημέρα σας. Ο κύριος Θεόδωρος Μπάτζιος. Ολόκληρος. Ο αραβωνιαστικός μου. Τώρα είναι που θα φωνάξω. Όσο δεν φώναξες από το ξύλο που σου έχει δώσει. Κυρία Κλαδά, μην προκαταλαμβάνετε τον κύριο Φωκά εναντίον μου. Αφήστε να του εξηγήσω. Κύριε Φωκά, αναγνωρίζω ότι σας κατεδίωξε. Μόνο με καταδιώξετε. Και ό,τι άλλο σας έκανα. Καλώς καμωμένο, αυτό θέλει να πει. Ντόντο, τι τα θέλεις αυτά? Δεν καταλαβαίνεις ότι μοιάζεις με τον εγκληματία που γυρίζει στον τόπο του εγκλήματος? Εγώ, Δανάη μου, ήμουνα ένα απλό όργανο. Δεν είσαστε πια στην αστυνομία? Όχι. Έφυγα μόλις έπεσε ο Παπαδόπουλος. Ο πρώτος διαφυγών. Θα έφευγα νωρίτερα, σας ορκίζομαι. Αλλά ήταν η Δανάη στη φυλακή και έμεινα για να είμαι κοντά της. Μην τη δίνουν άλλοι, κατάλαβες Πέτρο, γιατί μπορεί να την έδρανε κανένας άλλος καλύτερα από αυτόν και να την ξεμιάλιζε. Αχ, τι είναι αυτά που λες τώρα, Ξέρω Έφη? εγώ τι λέω. Μαζοχισμός είναι στο βάθος. Δηλαδή, κυρία Έφη, θέλετε να πείτε ότι εγώ είμαι ένας σαδιστής? Βλέπω καταλαβαίνεις από αυτά. Εσείς όμως δεν καταλαβαίνετε ότι ήμουν ένας υφιστάμενος. Ένας εργαζόμενος που με εκμεταλλεύονταν. Από ποια άποψη? Τι νομίζετε ότι μας πλήρωναν, κύριε Φωκά? 5 δεκάρες. Άλλοι πλούτιζαν και έπαιρναν βαθμούς με το δικό μας υδρότα. Τον υδρότα από το ξύλο που ρίχνετε. Πάλι τα ίδια άρχισες, Ντόντο. Εξηγώ στο σύντροφο ότι και εγώ είμαι ό,τι και αυτός. Ήρθα φτωχόπεδο από την επαρχία και κοίταξα να βολευτώ κάπου. Τώρα βολευτήκατε μια χαρά. Θα τον κάνω εγώ να συναισθανθεί τα εγκλήματά του. Πήγαινε να πάρεις τις εφημερίδες. Ναι, αγάπη μου. Πάω να πάρω όλα τα αριστερά έντυπα. Χαίρετε. Αντίο. Δεν είναι κακός. Εσείς τι λέτε, κύριε Πέτρο? Έκανα άσχημα που συνδέθηκα μαζί του. Αυτό είναι δικό σας ζήτημα. Άλλο ρωτάω. Δεν πρέπει να τους βλέπουμε κι αυτούς σαν ανθρώπους που μπορεί να έσφαλαν? Όχι μπορεί, έσφαλαν. Ναι, αλλά μετάνιωσαν. Ο δικός μου ζητάει από όλους συγγνώμη. Εμείς δεν είμαστε δικαστήριο. Άλλο θέλω να πω. Ο Ντόντος έχει μια καλοσύνη μέσα του, μια ευαισθησία. Ξέρετε πόσο τρυφερός είναι μαζί μου? Με πιστεύετε? Σας πιστεύω. Αυτό μου αρκεί. Ευχαριστώ. Θα σας βλέπουμε καμιά φορά. Ίσως. Au revoir. Au revoir. Γεια σου, Εφη. Γεια σου, ευτυχισμένη μνηστή. Λοιπόν, εντυπώσεις. Ω θαυμαστά τα έργα. Σου το είπανε για το Θεό, έπρεπε να το πούν για τη ζωή. Ανεξιχνίεστε, βουλέ τη ζωή. Και σένα σε καλή ζωή με τα προβλήματά της. Σε περιμένει κάποιος. Ναι, ο διευθυντής του εργοστασίου μου. Σε αφήνω λοιπόν. Πότε θα σε δω? Σύντομα. Δηλαδή? Πολύ σύντομα. Απόψε το βράδυ μπορείς? Μάλλον. Θα σε περιμένω. Αν δεν μπορέσεις, κάνε με ένα τηλεφώνημα. Ναι, au revoir. Au revoir. Ορίστε. Ναι, ας έρθει ο Αντώνης, σε παρακαλώ. Μάλιστα. Περάστε, κύριε Σωτηρίου. Καλημέρα. Καλημέρα, Αντώνη. Τι αποφασίσατε? Δεν μπορώ να δεχτώ τέτοια αιτήματα. Είναι υπερβολικά. Θα παίξουμε έξω, δεν το καταλαβαίνεις. 2 εργοστασιάρχες τα δέχτηκαν. Ποιοι? Ο Βλησίδης και ο Σαμαράς. Αυτοί πλούτησαν επί δικτατορίας. Πήραν δάνεια, παραγγελίες. Σας τα έλεγα. Δεν τους ζηλεύω. Άλλο ήθελα να πω. Αυτοί τώρα κάνουν τους φιλεργατικούς για να εξηλαιωθούν. Δεν το βλέπουν οι εργάτες. Αυτά είναι ρομαντισμοί, κυρία Έφη. Ακόμα δεν λέτε να προσγειωθείτε? Ωραία, πες μου εσύ που είσαι πάντα προσγειωμένος. Τι βλέπεις? Θα αντιμετωπίσουμε απεργία διαρκείας. Θα έρθει ένας από την Ομοσπονδία Τεχνικών να μιλήσει μαζί σας. Πότε θα έρθει? Σήμερα. Τι πρόκειται να μου πει, ξέρεις? Δεν ξέρω. Ίσως σας προτείνει κάποια συνδιαλλαγή. Και το εύχομαι να μην κλείσει το εργοστάσιο. Τι είναι, Κούλα, τι συμβαίνει? Ο γραμματέας της Ομοσπονδίας Τεχνικών. Α. Ήρθε κιόλας. Μιλήστε μαζί του. Εντάξει, ωραία, να περάσει. Πες του να Μάλιστα. περάσει, Κούλα, σε ευχαριστώ. Εγώ σας αφήνω. Δεν πρέπει να είμαι παρόν. Εντάξει. Καλημέρα σας, κυρία Κλαδά. Πέτρο. Απόστολος Φωκάς, γραμματέας της Ομοσπονδίας Τεχνικών. Εσύ. Μάλιστα. Ο εκλεγμένος γραμματέας. Η Χούντα είχε διορίσει άλλον. Τώρα επανήλθες εσύ. Ναι, και με έστειλε η Ομοσπονδία να διαπραγματευτώ μαζί σας. Δηλαδή και προηγουμένως που ήρθες είναι... Γι' αυτό ήρθα. Α, μάλιστα. Σας απογοήτευσα. Λίγο. Φαίνεται ότι είναι μοιραίο να είμαι για σας μια συνεχής απογοήτευση. Από αρχής μέχρι τέλους. Ώστε δεν ήρθες να με δεις. Θα ερχόμουν.
Βέβαια, δίσταζα για πολλούς λόγους. Αλλά τελικά θα το αποφάσισα και θα ερχόμουν. Βγήκε όμως ξαφνικά το θέμα της απεργίας. Και έτρεξες να έρθεις σαν διαπραγματευτής. Το χρέος μπαίνει πάνω από τα αισθήματα. Δεν μπορούσε να έρθει άλλος από την Ομοσπονδία. Ήρθες εσύ γιατί θα τα κατάφερνες καλύτερα. Γιατί θα τα κατάφερνα καλύτερα? Λόγω της γνωριμίας μας. Και τι θα κατάφερνα καλύτερα? Να δεχτώ τα αιτήματα των τεχνικών. Κάνετε λάθος. Ούτε μου πέρασε το μυαλό ότι αυτό θα το κατάφερνα χάρη στη γνωριμία μας, αλλά χάρη στο δίκαιο των εργαζομένων. Μόνο οι εργαζόμενοι έχουν δίκιο. Εσύ τουλάχιστον έπρεπε να ξέρεις ότι κι εγώ έκανα θυσίες. Το ξέρω. Ξέρω όμως και τις θυσίες των εργαζομένων. 7,5 χρόνια δεν μπορούσαν να διεκδικήσουν τίποτα. Και αυτοί είναι πολλοί. Και οι δικές τους ανάγκες είναι πιο μεγάλες από τις δικές σας. Έτσι ξεκαθάρισαν τα πράγματα. Από συναγωνιστές βρεθήκαμε ανταγωνιστές. Ήταν μοιραίο. Αυτή είναι η μοίρα. Τα λεφτά. Ακριβώς. Το λέει η λέξη. Μοίρα θα πει μοιράδι. Στη μοιρασιά του πλούτου, άλλοι παίρνουν μεγάλο μοιράδι, άλλοι μικρό και άλλοι καθόλου. Γι' αυτό λέμε ότι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Βαθιά ανάλυση. Όχι και τόσο. Βαθυτάτη. Όσο το χάσμα που ανοίχτηκε ανάμεσά μας. Δεν το άνοιξα εγώ. Η ζωή το ξέρω. Τι ανόητη που είμαι. Γιατί? Φανταζόμουν τόσο διαφορετική τη συνάντησή μας. Είμαι ιδεαλίστρια. Ίσως γι' αυτό πήρα το ψευδόνυμο Μάρκος Βρούτος. Ήταν κι αυτός ιδεαλιστής. Ενώ εγώ είμαι ένας ηλίστης. Αυτό θέλετε να πείτε? Αυτό δεν λέτε εσείς οι μαρξιστές? Ναι, αλλά εδώ μπερδεύονται τα πράγματα. Δηλαδή? Ιδεαλιστής καταντάει να γίνομαι εγώ. Δεν κάνω τίποτα άλλο από το να θυσιάζομαι προσωπικά. Ακόμα και τώρα. Τώρα? Πώς? Αφού δεν καταλαβαίνεις, μη ζητάς να σου εξηγήσω. Μου ξαναμίλησε στον Ενικό και κατάλαβα. Αλλά γιατί κι αυτή η θυσία? Για να μείνω στο δρόμο που πήρα. Αλλιώς θα γινόμουν ένας γυναικοσυντήρητος μπάτζιος. Και μάλιστα χειρότερος, γιατί θα αποδεικνυόμουν και υποκριτής. Κατάλαβα. Ευχαριστώ. Πρέπει να έχω μια απάντηση για την απεργία. Η απάντηση είναι ότι κι εγώ μπορώ να κάνω μια θυσία. Όχι σαν και εσένα που θυσιάζεις τόσα πολλά στο σκοπό που έταξες στη ζωή σου. Μια μικρότερη θυσία. Δέχομαι τα αιτήματα των τεχνικών. Και πάλι ευχαριστώ. Και τώρα ας παραφράσουμε λίγο τον Σέξπιρ. Μάρκο Βρούτε, ας αποχαιρετιστούμε. Αν ξανασυναντηθούμε έστω κι αν είναι να δώσουμε τη μεγάλη μάχη των Φιλίππων, ας χαμογελάσουμε. Ναι, Απόστολε Πέτρο. Ακούσαμε την 8η και τελευταία συνέχεια από την κομμωδία του Ασημάκη Γιαλαμά, Βίλα Γιάφκα, σε σκηνοθεσία Πέτρου Λεοκράτη, μουσική Σταμάτη Κραουνάκη και ηχογράφηση του 1982. Έπαιξαν Μύρκα Παπακοσταντίνου, Κέτη Τριανταφύλου, Χρήστος Δοξαράς, Τζέσι Παπουτσί, Νίκη Κρεούζη, Βασίλης Μητσάκης, Τάκης Παναγόπουλος, Ελένη Γερασιμίδου, Χρήστος Ζορμπάς, Δάνης Κατρανίδης, Θάνος Καλλιόρας, Ελπιδοφόρος Γκότσης και Κώστας Μπιλήρης. Τεχνική επιμέλεια Παναγιώτης Τουπής. Παραγωγή Εμιλία Κτηνά.